καλώ ήρθατε σε ένα ακόμη Vegan Hangout με το Vegan Παρέα. Έχουμε μαζί μας την Ήρυδα, είναι ήδη συνδεδεμένη. Ο Ιάκωβος μας ακούει, θα συνδεθεί σε λίγο, φτιάχνει Vegan Pizza. Και εντάξει, πρέπει να σεβαστούμε ότι υπάρχει Vegan Pizza αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, πάμε μια στιγμή πολύ γρήγορα. Φτιάχνει Vegan κρέμα ναι. Προσώπου. Oh, okay. Okay. Να πω λοιπόν, υπάρχουν ουσιαστικά δύο πολύ καθημερινά πράγματα για τον περισσότερο κόσμο. Εντάξει, όχι τόσο καθημερινά, αλλά τόσο σε εισαγωγικά αναγκαία πράγματα. Και υπάρχουν σε vegan εκδοχές, δηλαδή στην εκδοχή που δεν την πληρώνει κανένας. Ακριβώς. Είναι ωραίο αυτό. Είναι ωραίο αυτό. Λοιπόν, κάτσε να μοιραστούμε ένα δευτερόλεπτο το Facebook, ό,τι ξεκινήσαμε. Και ουσιαστικά πώς ξεκινάει το vegan hangout στον Οσβό. Είναι αυτό που λέμε ότι για να αλλάξει κάτι σε αυτόν τον κόσμο πρέπει να γίνει η αλλαγή που θέλεις να δεις. Γιατί ξεκινάει πρώτα από εμάς. Πρώτα θα ξεκινήσουμε εμείς να συμπεριφερόμαστε όπως θα θέλαμε να μας συμπεριφερθούν και μετά θα αλλάξουν τα πράγματα. Πρέπει να ξεκινήσει από μέσα προς τα έξω που λέμε, όχι δείχνοντας με το δάχτυλο, αλλά ανεβάζοντας το επίπεδο προσωπικά, ώστε ξέρεις κάτι, να δει κάποιος κάτι και να πάρει κάτι καλό από αυτό. Να πάρει μια. Ως παράδειγμα. Ως παράδειγμα, ουσιαστικά. Ως παράδειγμα προς μίμηση. Σε εισαγωγικά να ζηλέψει κάτι, αν θέλεις. Να πει εδώ τι παίζει, τι γίνεται. Ακριβώς. Λοιπόν. Ωραία. Τσεκάρω μήπως έχω... Όχι, δεν έχω απάντηση. Στέφανο. Ωραία. Σήμερα έχουμε, πιθανότητα θα έχουμε και guest. Αν έχεις συνδεθεί αυτή τη στιγμή, μπορείς να συνδεθείς και να μιλήσεις, να ξέρεις, να μας κάνεις διάφορες ερωτήσεις. Υπάρχει αυτό το περιθώριο. Βέβαια, πάντοτε είναι προϋπόθεση του να μιλήσουμε ουσιαστικά σε ένα επίπεδο συζήτησης και όχι διαφωνίας, ξέρω, δηλαδή δεν έχουμε να χωρίσουμε κάτι. Ουσιαστικά πρέπει να λύσουμε ό,τι απορρίσεις υπάρχουν σχετικά με το θέμα βιγανισμού. Και Ήρυδα, θα ήθελες να μου πεις τι είναι βιγανισμός για σένα, τι πιστεύεις ότι είναι βιγανισμός. Καταρχήν, να πούμε τι δεν είναι. Γιατί υπάρχει η κοινή γραμμή των μη vegan που θεωρούν ότι εμείς, ας πούμε, αγαπάμε τα ζωάκια περισσότερο από τους ανθρώπους. Ναι, ούτε, σύμφω. Ναι. Επίσης, ότι σκεφτόμαστε μόνο τα ζώα και δεν σκεφτόμαστε, ας πούμε, τα φυτά. Δεν ισχύει ούτε το ένα, ούτε το άλλο. Τι είναι τώρα vegan, ο τρόπος ζωής vegan. Είναι μια, να το πω, φιλοσοφική γραμμή που μας λέει να μην δημιουργούμε πόνο όσο αυτό γίνεται καλύτερα. Δηλαδή, ναι, πόνο και θάνατο. Να μειώσουμε όσο το δυνατόν γίνεται τον πόνο και το θάνατο. Γνωρίζουμε βέβαια ως vegan ότι είναι αδύνατον να εξαλείψεις τελείως τον πόνο και το θάνατο. Πάντα θα δημιουργήσεις, αφού βρίσκεις σε αυτόν τον πλανήτη, και πόνο και θάνατο. Ας πούμε, περπατώντας στον δρόμο, θα φωτίσεις ένα μυρμήγι, και δεν ξέρω και εγώ τι. Αλλά προσπαθείς να το μειώσεις όσο αυτό είναι δυνατόν. Στο βαθμό που μπορείς, σε αυτό που είναι που μπορείς να εφαρμόσεις. Δηλαδή, και αυτό που είναι το έφερο. Με το πιάτο σου. Ξεκινώντας με το πιάτο σου. Αυτό είναι το πιάτο. Ακριβώς. Και το αστείο, αν θέλεις, το bonus που έρχεται μετά από αυτό, είναι ότι όταν ξεκινήσεις και τρέφεσαι καλύτερα, δηλαδή σταματάς να τρως, για να μην χρησιμοποιούμε εφημισμούς, νεκρά ζωάκια, έτσι ψημένα, και ξεκινάς και τρως φρέσκα φρούτα, λαχανικά, όσπρια, ουσιαστικά ξεκινάς και τρέφεσαι με αυτό που είσαι φτιαγμένος να λειτουργείς, δηλαδή υδατάνθρακες. Τα κύτταρά μας λειτουργούν με υποσύνδεση υδατάνθρακων. Ξεκινάς και έχεις το περιθώριο να μπορείς να σκεφτείς για τον εαυτό σου, να έχεις την ενέργεια να κάνεις κάτι περισσότερο για τον εαυτό σου και αυτομάτως έρχεται και η ενέργεια που θα θέλεις εσύ ο ίδιος να συνεισφέρεις με κάποιον τρόπο. Και θα μπορείς ουσιαστικά ο οργανισμός σε κάνει να αναρωτιέσαι για ζητήματα μεγαλύτερα από εσένα και σου δίνει την ενέργεια να κάνει ζητήματα μεγαλύτερα από εσένα. Και επίσης τελικά συντελείς με αυτόν τον τρόπο, λίγο ή πολύ, στο λιγότερο πόνο, ακόμα και των φυτών, κάποιοι λένε μα τα φυτά, και των ανθρώπων. Γιατί όταν δεν τρως ζώα, δεν τρως έμεσα και τα φυτά που έχουν καταναλώσει εκείνα. Το ίδιο συμβαίνει και με τους ανθρώπους. Θα υπήρχε δυνατότητα να ταΐσουμε πολύ περισσότερο κόσμο άμα όλοι είχαμε μια χορτοφαγική διατροφή. Οπότε δεν είναι ότι σκεφτόμαστε μόνο τα ζώα και έχουμε μια μανία, ας πούμε, τα... Έτσι, ακριβώς. Πρέπει να αγαπάς και τον άνθρωπο. Και το σκεφτόμαστε πιο περιβαλλοντικά και πιο ολιστικά. Αυτό. Και ουσιαστικά αυτή τη στιγμή εκτρέφουμε ζώα, εκτρέφουμε νέα ζώα για να ταΐσουμε τα ζώα και όχι τους ανθρώπους που πεινάνε αυτή τη στιγμή.
Και ουσιαστικά ξοδεύουμε σε χρήματα, σε παθήσεις, όπως είναι οι παθήσεις της καρδιάς. Είναι αυτό, η συγκεκριμένη πληροφορία είναι από το CDC της Αμερικής. 1 δισεκατομμύριο ημερησίως, 1 δισεκατομμύριο δολάρια ημερησίως. Ουσιαστικά χαραμίζονται... Αυτό να το επαναλάβεις λίγο, εκεί που θα μιλήσουμε για το οικονομικό της υπόθεσης. Έτσι. Γιατί αυτό σκεφτήκαμε να αναλύσουμε. Ακριβώς. Ουσιαστικά χαραμίζονται μόνο για παθήσεις της καρδιάς, δηλαδή 1 δισεκατομμύριο την ημέρα. Εκεί που θα μπορούσε να το εφαρμόσει, ξέρω να αγοράσει φαγητό για κόσμο, ο οποίο δεν έχει φαγητό. Πρέπει να το δώσει ουσιαστικά σε κάτι το οποίο μπορεί να προστατευτεί από αυτό. Δηλαδή το κόστο αυτό μπορεί να μην μηδενιστεί, να μην είναι μηδέν ποτέ, αλλά μπορεί να το μειώσει. Δεν χρειάζεται να τρως φαγητά τα οποία σου βουλώνουν τις αρτηρίες, όπως η χοληστερίνη, ας πούμε. Η χοληστερίνη είναι ο μοναδικός παράγοντας που βουλώνει τις αρτηρίες σου. Αν όχι ο κυριότερος, ο πιο σημαντικός. Και πες μου. Όχι, ολοκλήρωσε αυτό και θα πω πάνω σε αυτό το θέμα κάτι που είδα σήμερα σε βιντεάκι. Πολλοί κόσμοι λέει επίσης ότι η vegan διατροφή είναι ακριβή. Δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Δηλαδή, είναι πολύ πιο φθηνό για τον πλανήτη να ξεκινήσει να τρέφεσαι με φυτά παρά να ταΐσεις ένα ζώο μέχρι να μεγαλώσει. Και με φυτά. Βέβαια. Εκτός αυτού είναι ακόμη και ο Άλλον Σαντζενέγκερ, βέβαια. Θα πει κάποιος, αυτό είναι anecdotal evidence, δεν είναι αποδείξεις. Αλλά ένας άνθρωπος ο οποίος ουσιαστικά ήταν ως επιτοπλίστων κρεατοφάγος, σου λέει less meat, less heat. Λιγότερο κρέας, λιγότερη θέρμανση στον πλανήτη. Τις προάλλες είχαμε ένα παγόπουνο στο μέγεθος του Μανχάταν, ξεκόλλησε από τον αρκτικό κύκλο. Ποιος κόσμος δεν έχει παρατηρήσει ότι ο καιρός ζεσταίνει πολύ πιο νωρίς από άλλες εποχές. Και πραγματικά μακάρι να είναι αυτό που λένε τρομοκρατία, ξέρω και καλά. Τα λέει για να μειώσει ο κόσμος γενικότερα την ανάλυση κρέατος. Είναι, σίγουρα δεν είναι βιώσιμο. Και σίγουρα αν ψάξεις να δεις, ας πούμε, το Cowspiracy Facts, από το Cowspiracy, ένα ντοκιμαντέρ, θα δεις ότι το πρόβλημα είναι πολύ μεγαλύτερο από αυτό που παρουσιάζεται στα media. Γενικώς δεν παρουσιάζεται καν στα media αυτή τη στιγμή. Είναι σημαντικά άλλα πράγματα. Ναι. Αυτό που ήθελα πριν λίγο να πω είναι ότι παρακολούθησα ένα βιντεάκι του Vegan Games, το καινούριο του. Και παρέθεται κάποια πράγματα για τις έρευνες εκείνες που λένε ότι και καλά τα αυγά δεν επηρεάζουν, ας πούμε, στις καρδιοπάθειες. Γιατί υπάρχει όντως μετανάλυση η οποία λέει κάτι τέτοιο. Αλλά είχε πολύ ενδιαφέρον, γιατί το είχα και εγώ απορία. Και λέει, αυτός το ψάχνει πάρα πολύ και μου αρέσει γιατί κάνει πάρα πολύ έρευνα και μετά παραθέτει και όλες τις πηγές από κάτω από το βιντεάκι του. Λέει ότι οι μεταναλύσεις αυτές γίνανε πάνω σε έρευνες οι οποίες μετρούσαν τη συνολική χοληστερίνη και δεν παίρναν υπόψη τους την αρχική χοληστερίνη που έχει κάποιος από τη φύση του. Γιατί οπότε δεν φαινόταν... δεν φαίνεται με τέτοιες έρευνες, λέει, άμα μπορεί αυτό να επιδράσει στην υγεία σου. Όταν πας να κάνεις έρευνες πάνω στη διατροφή, λέει ότι οι μοναδικές έρευνες που μπορούν να θεωρηθούν έγκυρες είναι το να έχεις ένα πληθυσμό που τρέφεται με τον τάδε τρόπο και να του αλλάξεις συνολικά τον τρόπο και να δεις τα αποτελέσματα. Γιατί αυτό δεν γίνεται. Είναι πάρα πολλοί παράγοντες που συντελούν. Ναι, αυτό. Και ήταν ένα καλό βιντεάκι, δεν ξέρω αν το είδες το. Είναι νομίζω σημερινό του. Όχι, δεν το είχα δει το σημερινό. Ένα 30-λεπτό βιντεάκι. Ένα 30-λεπτό κάτσε να μάθεις, λοιπόν, που λένε. Ναι, γιατί τη λέει σε κάποιον που το παίζει εκεί ειδικό και ξέρεις. Αλλά... θυμάσαι σε ποιον την έλεγε. Ένα μικρό καναλάκι ήταν, με κάποιον που το παίζει, πώς το λένε, όχι bodybuilding, ναι, κάτι τέτοιο. Τέτοιο η αρχάκη, αλλά λέω ότι είναι δόκτωρας ή κάτι τέτοιο αυτός τώρα. Κοίταξε, γενικά είναι το βασικότερο είναι να το ψάχνεις το πράγμα, δηλαδή να φτάσεις σε ένα σημείο να έχεις κρίση για τον εαυτό σου και πραγματικά να έχεις λίγο μυαλό, δηλαδή ποιος δεν έχει, ουσιαστικά είναι να κάτσεις να ασχοληθείς να δεις γιατί ουσιαστικά δεν χρειάζεται να τρως ζωάκια. Σίγουρα ο περισσότερος κόσμος, όλος ο κόσμος πιστεύει ότι δεν είναι ηθικό, ας πούμε, δεν θα έμπαινε στη θέση του να σκοτώσει ένα ζώο, αλλά μπορεί να πληρώσει κάποιον να σκοτώσει ένα ζώο. Και πιστεύω ότι σε αποξενώνει αυτό, δηλαδή αυτό το πράγμα σου κόβει τελείως την οποιαδήποτε σύνδεση με το άλλο θέμα. Πέραν αυτού, όσο αφορά το Vegan Gains, πιστεύω ότι το ψάχνει το θέμα γενικώς, δηλαδή ορισμένα βίντεο είναι όντως ποιοτικά.
Γενικώς είχε φτάσει σε ένα σημείο ότι δεν ξέρω αν το έχεις προσέξει, που έλεγε. Πώς το έλεγε ακριβώς. Ότι επειδή έχει κάποια. Ορίστε. Γίνεται λίγο επιθετικός κάποιες φορές με αποτέλεσμα. Ναι, αλλά σίγουρα, τώρα τελευταία έχει ηρεμήσει. Έχει ηρεμήσει και είναι πιο. Θα σου πω, ήθελα να σου πω το λόγο που έχει συμβεί αυτό. Γενικώς είναι επιθετικός. Όχι, όχι, το λόγο που έχει σταματήσει να είναι επιθετικός. Γενικά υπάρχει ένα θέμα τώρα με το ad revenue, δηλαδή το ποσοστό ναι, το ουσιαστικά που πληρώνουν οι διαφημίσεις και καλά. Και επειδή, έχει πολλά, επειδή έχει πολλά αντιφατικά βίντεο και ουσιαστικά αυτά τα αντιφατικά βίντεο δεν είναι αυτά που παίρνουν την περισσότερη προβολή για αυτόν, ναι. Έχει συνολικά ένα μεγάλο πλήγμα, ας πούμε, για τις διαφημίσεις του που πολλοί κόσμοι θα σου πει, φίλε, ξέρω εγώ δεν έχω αρκετά χρήματα για να κάνω ένα βίντεο στο YouTube, δεν έχω αρκετό χρόνο για να κάνω ένα βίντεο. Mm-hmm. Δεν πιστεύω ότι ισχύει κάτι τέτοιο. Δηλαδή, πιστεύω ότι όλοι έχουμε 24 ώρες μέσα στη μέρα. Το βίντεο που κάνεις στο YouTube ουσιαστικά δεν είναι για να πληρωθείς, είναι γιατί είναι κάτι μεγαλύτερο από εσένα, κάτι το οποίο πρέπει να συνεισφέρεις. Ουσιαστικά ο ακτιβισμός είναι το νύχι που πληρώνουμε στον πλανήτη, όπως λέει και Alice Walker. Ακριβώς. Και δεν μπορείς να πεις ότι. Δηλαδή, και αν μην πληρωνώσεις, δεν θα έπρεπε να κάνεις τουλάχιστον ένα βίντεο, τουλάχιστον ένα βίντεο όσο πιο σύντομα μπορείς να δείξεις ότι ξέρεις κάτι, μπορεί να γίνει και διαφορετικά η δουλειά. Μπορούμε να το προσεγγίσουμε διαφορετικά το. Και... Κοίτα, το, ναι. το χάνει σε τέτοιους τομείς. Δηλαδή, θέλει τη βολεψιά του, θέλει να βγάζει πολλά χρήματα. Δηλαδή, όταν άκουσα ποιος είναι ο μισθός, το τι έβγαζε το μήνα, λέω εντάξει, ρε φίλε. Και εγώ τρελαίνομαι εδώ στη δουλειά και δεν βγάζω ούτε το 1/10. Αλλά. Α, και δεν μιλάω για το YouTube, έτσι. Μ' ακούς, γιατί δεν σε βλέπω. Αχα. Ναι, όχι, δεν είμαι. Εσύ με βλέπεις. Ναι, κανονικότατα. Εγώ γιατί δεν βλέπω ούτε εσένα ούτε εμένα. Α, τώρα με βλέπω. Α, τώρα βλέπω. Οκ. Okay. Αυτά που λες. Εντάξει. Mm-hmm. Έχει ξεστεί. Από κάθε κανάλι έτσι μεγάλων YouTubers που ασχολούνται με τον βιγκανισμό, έχει να πάρει κάτι. Δηλαδή, ας πούμε το Bite Size Vegan, ωραία. Δεν ξέρω αν την έχεις παρακολουθήσει. Ναι, βεβαίως την έχω παρακολουθήσει. Ήταν στην αρχή ειδικά. Είχα δει όλες τις συνεντεύξεις με Γκάρι Γιουρόφσκι. Είχα δει γενικά. Mm-hmm. Είναι, ανατρέχω πολλές φορές σε βιντεάκια της για πληροφορίες. Έχει πάντοτε τα sources από κάτω. Και γενικότερα πιστεύω ότι ο περισσότερος κόσμος που μιλάει για βιγανισμό είναι καλό να αναφέρει ή πού το βρήκε, ας πούμε, ή πώς το βρήκε, ή να απαντήσει σε κάποιον που θέλει να το βρει για τον εαυτό. Οπότε εγώ ξέρω από τέτοια. Προσωπικά, γιατί μπορεί κάποιοι άλλοι να τους ενδιαφέρει κάτι άλλο. Προσωπικά, όταν παρακολουθώ τα βιντεάκια κάποιων, τα παρακολουθώ όταν δω ότι μου παρέχουν πολύ έγκυρες πληροφορίες. Δηλαδή, όταν έχουν από κάτω την απόδειξη, έχουν τις έρευνες, έχουν κάνει μια. Φαίνεται ότι έχουν διαθέσει πολύ χρόνο πριν κάνουν το βιντεάκι για το αποτέλεσμα αυτό. Uh-huh. Όταν παρακολουθώ κάποιους ξένους YouTubers. Οπότε έχω επιλέξει πολύ συγκεκριμένα άτομα. Α, εντάξει, παρακολουθώ και τον άλλο, τον Vegetable πολύ, γιατί με κάνει και γελάω. Αυτός, δεν... Οκ. Okay. Χρειάζεται καμιά φορά και το γέλιο μέσα. Δηλαδή, η ψυχαγωγία, υπάρχει χρόνος και για ψυχαγωγία. Και υπάρχει και χρόνος και για να βελτιώσουμε την κατάσταση στον πλανήτη που ζούμε αυτή τη στιγμή. Καλησπέρα και Ιάκωβε, πώς πάει η πίτσα. Αυτό θέλουμε. Ναι, Ιάκωβε, άντε. Μόλις μπήκε στο φούρνο. Ωραία. Είναι καθοδόν ουσιαστικά. Ναι. Έκανα και την υπέρβαση σήμερα, δοκίμασα κάτι να δούμε αν θα... Πάνω από την πίτσα πέταξα λίγο καπνιστή πάπρικα. Ω, θα παίξει. Αντί για τυρί, τι έβαλες, Ιάκωβε? Το ευλογημένο. Α, δεν το έχω πάρει ποτέ αυτό, να δω πώς είναι. Είναι πολύ ωραίο. Έχει βγει κι άλλο ένα, χωρίς καζεΐνες, χωρίς τίποτα, το οποίο το βρήκε η Γιώτα, αλλά δεν κράτησε το όνομα. Το φέρνει ο Σκλαβενίτης, άλλο ένα τυρί vegan. Α, λοιπόν, εγώ πήρα ένα τέτοιο από το Σκλαβενίτη τελευταία φορά. Μοιάζει με φέτες για το toast, τέτοιο τυρί είναι. Και ήταν εκεί μπροστά μου και έλεγε τα συστατικά, γιατί ήταν πακεταρισμένο. Και είδα ότι δεν έχει τίποτα ζωικό και ούτε καζεΐνη, οπότε αγόρασα αυτό. Τέλεια. Okay. Παιδιά, άμα θυμάστε τα ονόματα και αύριο και μεθαύριο να κάνουμε κανένα σχόλιο από κάτω, ότι ξέρω αν είναι το τάδε τυρί, το άλλο τυρί. Γενικώς πιστεύω ότι στον κόσμο βοηθάει, ξέρεις ότι θα σου πει ρε φίλε, okay, να μην τρώμε ζώα, να μην τρώμε γαλακτοκομικά, να μην τρώμε μέλι και τι να τρώμε. Δηλαδή,
Να το πρόβλημα, να δίνουμε και τη λύση. Εγώ ουσιαστικά προς εκείνη τη μεριά μου αρέσει να πηγαίνω. Ναι, ναι, ναι. Ότι γίνεται και έτσι, αλλά κοίταξε, γίνεται κι αλλιώς. Και άμα το ψάξεις και λίγο και παίξεις με τα μπαχαρικά σωστά και λίγο με το μαγείρεμα, θα δεις ότι η γεύση είναι πολύ κοντά. Δηλαδή, τώρα μην κοροϊδεύουμε. Εγώ φτιάχνω κάτι μαγειρεμένα, είναι λες και τρώω κρέας. Έτσι, έτσι, έτσι. Λοιπόν, έχουμε Our Big Fat Greek Vegan Life. Hey babies, γεια σου. Νίκο Αλάνη, γεια σου Βασίλη. Είδα στον δρόμο με το ποδήλατό σου πριν αρκετές μέρες. Δεν πρόλαβα να σου μιλήσω. Είμαι φρέσκος vegan. Φίλε, αν έχεις οποιαδήποτε απορία. Ρώτα τώρα είναι η ώρα που μου είπε. Δεν ξέρω γιατί δεν μου μίλησε στον δρόμο. Δεν πιστεύω ότι πήγαινα τόσο γρήγορα. Γεια σου Μαρία και πάλι. Και Ρέικι, Ντρίου, καλησπέρα παιδιά. Aquarium TV, γεια σου και εσένα. Λοιπόν, παιδιά, αν έχετε ερωτήσεις, είμαστε εδώ πέρα. Θέλω να ξεκινήσουμε, παιδιά, με το τι, πώς είναι, αν είναι ακριβώς φθηνός ο βιγανισμός ως τρόπος ζωής. Πώς σας φαίνεται? Ωραίο θέμα. Ωραίο θέμα. Ωραία. Γιατί πιστεύω ότι το χρηματικό είναι και ζητούμενο, αν και είμαστε αυτό που έχουμε, δηλαδή. Ναι. Μπορώ να σου το πω, να το καταρρύψουμε αυτό το χρηματικό αμέσως. Εννοείται. Είναι σίγουρο αυτό. Ωραία, ας μιλήσουμε για αυτό το θέμα. Θες να ξεκινήσει, Άκουβε? Ναι, ναι. Κάτσε να... Ναι, ωραία. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με το θέμα. Δεν είναι αν χαλάμε πολλά χρήματα, αν είναι πιο οικονομικό να τρέφεσαι έτσι ή αλλιώς. Το θέμα είναι ότι, τουλάχιστον εγώ προσωπικά, είδα ότι αν εφαρμόσεις το εξής, ότι αν δεν κάνεις τσιγκουνιές με το τι βάζεις μέσα σου, αυτό έχει αποτέλεσμα στη ζωή σου μετά. Δηλαδή, γιατί να μην πάρω τα καλύτερα για μένα? Είναι το μόνο πράγμα που δεν πρέπει να τσιγκουνευτούμε, η διατροφή μας. Πρέπει να πάρουμε την καλύτερη ποιότητα για να έχουμε τα ανάλογα αποτελέσματα, αφού είμαστε ό,τι τρώμε. Οπότε δεν υπάρχει θέμα να συζητάμε για το πόσο ακριβά ή φθηνά. Τώρα από εκεί και πέρα κάποιος μπορεί να μην έχει τη δυνατότητα. Στις αρχές ούτε εγώ την είχα τη δυνατότητα. Δηλαδή κοίταζα τις τιμές, κοίταζα αν να πάρω αυτό που είναι πιο φθηνό. Ντομάτα είναι μωρέ, σιγά εντάξει ξέρω εγώ. Αλλά όταν άρχισε να αλλάζει το μυαλό και να λειτουργεί, τι έγινε? Λέω, όχι ρε φίλε, αξίζω το καλύτερο, ας πάρω λιγότερο. Θα πάρω ένα πράγμα και θα είναι ποιοτικά τέλειο. Και είδα ότι από τότε που άρχισα να σκέφτομαι έτσι και να παίρνω το καλύτερο για μένα, αυτομάτως αυξήθηκαν και τα έσοδά μου. Μαγικά, επειδή άλλαξε το μυαλό μου και είχα ιδέες, επειδή είχα καλύτερη διάθεση και μπορούσα να έλκω περισσότερες δουλειές. Επειδή δεν ήμουν κακομοίρης πια, δεν έχω αυτό, τι θα κάνω, πώς θα πληρώσω. Επειδή εστίασα στη λύση και όχι στο πρόβλημα. Όπως θες πάρτε. Εγώ αυτό που από προσωπική εμπειρία, ότι από τότε που άρχισα να επενδύω στο τι τρώω, γιατί είναι επένδυση. Ο φτωχός επενδύει, ο πλούσιος επενδύει. Και πλούσιος όχι μόνο στα λεφτά, και συναισθηματικά και στην υγεία και σε οτιδήποτε. Ο φτωχός ξοδεύει. Και όταν ξοδεύεις, όταν λες ξοδεύω, χάλασα τόσα γι' αυτό, σημαίνει ότι δεν ήθελες να τα δώσεις, τα λυπάσαι. Ο φτωχός ξοδεύει, ο πλούσιος επενδύει. Όσα και να είναι αυτά. Επενδύεις για την υγεία σου, επενδύεις για το μυαλό σου, για τις σκέψεις σου, για τους γύρω σου, για τον πλανήτη, για τα ζώα, για τα πάντα επενδύεις. Δεν ξοδεύεις. Οπότε παρατήρησα προσωπικά ότι από τότε που τώρα πάω και βρίσκω το καλύτερο για να πάρω. Εντάξει, δεν υπερβολές, αλλά δεν κοιτάω το φθηνότερο. Κοιτάω ποιο είναι πιο καλό ποιοτικά αυτό και δεν με νοιάζει πόσο έχει. Και όσο πιο ακριβό είναι, τόσο πιο πολύ χαίρομαι που το αγοράζω. Γιατί λέω για να πληρώνω τόσο σημαίνει ότι είναι κάτι παραπάνω, ανώτερο από το άλλο, ας πούμε, που μπορεί να είναι σκουπίδια. Από τότε που ξεκίνησε αυτό, αυτομάτως πήγε καλύτερα η ζωή μου σε πολλούς τομείς και στο οικονομικό. Κατάλαβες, το πήρα αντίθετα δηλαδή. Αυτά. Ναι, ναι. Ιάκωβε, έχεις δίκιο, γιατί ουσιαστικά είναι όπως το είπες. Η λέξη κλειδί είναι ότι το φαγητό που τρώμε γίνεται. Ουσιαστικά γίνεται μέρος του σώματός μας, γίνεται κύτταρά μας. Δηλαδή, αν τρως κάτι το οποίο δεν έχει κάνει γλυκόζη, κάτι το οποίο ουσιαστικά εσύ λειτουργείς με γλυκόζη, με γλυκό. Πώς ακριβώς, δηλαδή, κανένας δεν βάζει, ας πούμε, στο μηχανάκι του, τι να σου πω, νερό για να λειτουργήσει, ή στο αυτοκίνητό του, τι να σου πω, χυμό. Βάζουμε βενζίνη, δηλαδή, στον οργανισμό μας βάζουμε άλλα πράγματα. Είναι σαν να πας να έχεις μια Ferrari και να ρίξεις μέσα ενόπνευμα για να τρέξεις. Ή ξέρω εγώ, Jack Daniels μέσα στη Ferrari για να πας βόλτα.
Θέλει την κατάλληλη βενζίνη με τα οκτάνια, έτσι. Με τα έτσι, με τα αλλιώς, ξέρω, θέλει έτσι. Την κατάλληλη βενζίνη. Με αντιοξειδωτικά, φυτοχημικά κλπ. Είμαστε ό,τι καλύτερο. Το σώμα μας είναι τέλειο από μόνο του. Εμείς το καταστρέφουμε. Γιατί άμα του βάλουμε το καλύτερο κάψιμο μέσα. Για να αποδώσει να γίνουμε καλύτερη εκδοχή του εαυτού μας, που λες και εσύ. Αυτά. Έτσι. Ήρυδα, θες να συνεχίσεις. Για πες, γιατί προσπαθώ να συνεννοηθώ με τον Στέφανο, sorry. Α, οκ. Ο Στέφανος είναι ο καλεσμένος μας. Είναι, αλλά δεν τον βλέπω να έρχεται, γιατί του εμφανίστηκε παρέα. Ω, οκ. Εμείς είμαστε εδώ πάντως. Λοιπόν, αν είναι ακριβότερο... Και ακόμα, ναι. Αφού θα μιλήσει, Ήρυδα, να πω ότι... Αν το βάλουμε στην άκρη αυτό που είπα εγώ, είναι πιο φθηνά. Είναι πιο φθηνά. Είναι πιο φθηνά, γιατί μισό κιλό κιμάς, διάβασα τώρα ένα σχόλιο, μισό κιλό κιμάς, ας πούμε, έχει 5 ευρώ, αν θυμάμαι καλά, περίπου. Μια μέτρια ποιότητα. Λοιπόν, με 5 ευρώ παίρνεις 2 πακέτα κιμάς σόγιας, ο οποίος το μισό κιλό του, άμα το βάλεις στο νερό και φουσκώσει, γίνεται 1 κιλό. Εγώ αυτό παρατήρησα. Mm. Με 500 γραμμάρια κιμά σόγιας φτιάχνω 1 κιλό κιμά. Ακριβώς. Δηλαδή, με τα ίδια λεφτά φτιάχνεις 4 φορές παραπάνω κιμά. Σόγια. Πολύ απλά πράγματα. Ιάκωβε, συμφωνώ ακριβώς αυτό που λες. Έφτιαξα τις προάλλες την σούπα που λέμε, αυτή που λέμε κοτόσουπα ή αυγολέμονη που τη λένε στην Κύπρο. Και ουσιαστικά η ποσότητα που φτιάχνεις με 1 ευρώ ρύζι και 1 ευρώ σόγια και 2 λεμόνια και νερό, ας πούμε, δηλαδή περίπου με 3-4 ευρώ το πολύ, είναι για 6 άτομα. Δηλαδή ήταν 2,5 μέρες φαγητό. Για να πεις ότι βαρέθηκα. Γεια σου, Παπίνο. Γεια σου, Παπίνο. Γεια σου, Γιώτα. Γεια σου, Γιώτα. Γεια σου, Παπίνο. Όλοι μαζί μπήκαμε και δυο. Ναι. Για ποιο κανάλι είστε? Δεν μπορώ να σας βρω στο YouTube. Στον Ασβό είμαστε. Α. Δεν είσαι συνδρομητής του Ασβού και δεν το έδες το ζωντανά. Ω, καρπότη. Αλλά δώσε μου αυσικά. Όχι, αλλά δεν το δείχνω. Α, ναι, να πάω και να... Δεν το έβγαλε. Τι γίνεται, ρε παιδιά, είναι public. Μισό. Έρχομαι σε λίγο. Μισό. Έγινε, εδώ είμαστε. Για κάτσε να δούμε τι έχουμε χάσει, δεν έχουμε κάνει καλά. Όχι, εντάξει, καλά είμαστε. Να πω τώρα κι εγώ για το... Είσαι έτοιμη, αν είσαι έτοιμη, ναι. Ναι. Δεν έχει βγάλει ειδοποίηση, εμένα. Ωραία. Προσωπικά θεωρώ ότι η vegan διατροφή είναι πιο φθηνή. Ειδικά άμα έχεις αποφασίσει ότι σε ενδιαφέρει πέρα από το ηθικό θέμα και το θέμα της υγείας. Γιατί άμα σε ενδιαφέρει το θέμα της υγείας, τότε ψάχνεις να τρως και τροφές ανεπεξεργαστές. Οπότε αφού είναι μη επεξεργασμένες, είναι πολύ φθηνές. Τα πιο φθηνά τα τρόφιμα σε όλο τον κόσμο είναι vegan. Πατάτες, ρύζι, μακαρόνια. Τα φρούτα είναι λίγο πιο ακριβά, αλλά και πάλι δεν είναι τόσο ακριβά όσο το κρέας. Δεν θεωρώ ότι έχει αυξηθεί δεν έχουν αυξηθεί τα χρήματα που δίνω για τη διατροφή μου. Τώρα, παρόλο που πάω και αγοράζω βιολογικά εγώ. Δεν ξοδεύω πιο πολλά χρήματα για τη διατροφή μου. Έχω βέβαια και στον κήπο μου 5 πράγματα, τα οποία τα έχω φυτέψει. Και σίγουρα είναι πιο φθηνό, γιατί δεν χρειάζεται να τρέχεις σε γιατρούς τόσο συχνά. Δεν χρειάζεται να αγοράζεις τόσο συχνά φάρμακα. Έχεις περισσότερη ενέργεια, δεν χρειάζεται να παίρνεις συμπληρώματα διατροφής. Δεν νιώθεις την ανάγκη να διασκεδάσεις με τον ίδιο τρόπο που διασκέδαζες πριν, οπότε πάλι να ξοδεύεις. Είναι λίγο διαφορετικό, γιατί σπαταλάς γενικά λιγότερα. Mm-hmm. Ειδικά αυτό με την υγεία. Δηλαδή, ξέρεις ότι στο μέλλον δεν θα πάθεις αυτά που θα πάθαινες. Ή θα τα πάθεις. Είναι πλέον στοχευμένες επιλογές. Ακριβώς. Αυτή είναι δική μου άποψη. Και βέβαια, και άμα το πάρουμε παγκοσμίως, είναι πολύ πιο... Θα βοηθούσε την οικονομία όλου του κόσμου, παγκοσμίως, στο να είμαστε vegan. Φτάνει απλά να δεις σε χώρες, ας πούμε, που έχουν μεγάλο πληθυσμό, όπως η Ινδία, να δεις τι τρώνε στη σχολεία. Ουσιαστικά το φαγητό τους είναι ρύζι με ένα μίξ λαχανικών, ας πούμε. Δηλαδή, με ό,τι λαχανικά υπάρχουν και ρύζι. Και είναι, οι άνθρωποι δεν έχουν το ίδιο πρόβλημα παχυσαργίας που έχουμε στην Ελλάδα. Που
Θα μου πεις τώρα υπάρχουν και junk food vegan, ρε φίλε, που μπορεί να τα έχει το λιπάκι του. Εντάξει, οκ. Okay. Ουσιαστικά είναι να γνωρίζεις όμως ότι όταν τρέφεσαι στα φρέσκα φρούτα λαχανικά όσπρια, είναι το φυσιολογικό φαγητό για σένα. Δηλαδή, το σώμα σου προσαρμόζεται σε αυτό. Ζεις καλύτερα. Ξεκινάει από σένα, ας πούμε, να δουλεύει το πράγμα καλύτερα. Αυτό, γι' αυτό είμαι γενικά λίγο κατά αυτών των σούπερ τροφών και τα λοιπά, όλα αυτά που βγαίνουν, γιατί αυτά πρώτον είναι πολύ ακριβά, δεύτερον δεν τα χρειάζεσαι. Είναι όλα μύθος. Mm-hmm. Άμα δεν τρως κάτι κακό να σου κάνει ζημιά στο σώμα, δεν χρειάζεσαι τη σούπερ τροφή να σε σώσει από το κακό. Τα φάστα, αυτά τα οποία δεν σου κάνουν κακό. Εντάξει, προσωπική μου άποψη, αυτή δεν προσπαθώ να την επιβάλλω, αλλά θεωρώ ότι αυτά είναι λιγάκι εμπόριο και δεν χρειάζονται. Ναι, άμα χρειάζεται... Πολλές φορές πέφτει στην παγίδα του εμπορίου, ας πούμε, αν σκεφτείς ότι σε σχέση με το δολάριο, ας πούμε, σε σχέση με το 1 ευρώ, από τα λαχανικά, ας πούμε, που έχουν τα περισσότερα αντιοξειδωτικά, είναι το κόκκινο λάχανο, το μοβ λάχανο, αν θέλεις. Ναι. Δεν σημαίνει ότι απαραίτητα κάτι καλό είναι και ακριβό. Είναι λίγο πιο ακριβό θέση από το άσπρο, αλλά σε σχέση με τα αντιοξειδωτικά που έχει, δεν υπάρχουν καθόλου, ας πούμε, στο άσπρο λάχανο. Είναι, οι ποσότητες είναι πολύ πολύ χαμηλοί. Αυτά είναι από τον Dr. Greger, αν κάποιος τα ψάξει. Κάνει και φοβερό δείκτη για να ξεχωρίζει τις βάσεις από τα οξέα στο σχολείο. Μήπως ξέρεις το pH του, Ήρδα? Είναι δείκτης, δεν ξέρω το pH του κόκκινου λαχάνου, okay. Αλλά είναι δείκτης, δηλαδή το ανακατεύεις με βάσεις και οξέα και αλλάζει χρώμα. Άμα βάλεις το ζωμό του κόκκινου λαχάνου μέσα λεμόνι, ας πούμε, γίνεται κατακόκκινο. Ναι. Και άμα βάλεις βάση, γίνεται πράσινο. Οπότε έχει πολύ ενδιαφέρον σαν πείραμα. Τέλεια. Δεν το ήξερα αυτό. Ξέρω πάντως αν το βάλεις στο ρύζι σου και έχεις βάλει ουσιαστικά μοβ λάχανο στο ρύζι σου και βάλεις λεμόνι μετά, γίνεται και το ρύζι σου μοβ. Αυτό είναι ένα ωραίο έτσι, τρίκ. Αυτό δεν το κάνω. Να το κάνεις, έχει πάρα πολύ πλάκα. Εγώ το κάνω με τους μαθητές μου και ενθουσιάζονται. Και άμα ανακατέψεις μετά, ας πούμε, το ένα μείγμα που έχεις βάλει κόκκινο λάχανο με βάση, το άλλο με οξύ, κάνεις και εξουδετέρωση και ξαναγίνεται το ίδιο χρώμα, αυτό το μπλε. Απίστευτο. Δηλαδή, να σας ρωτήσω, το ζωμό από το κόκκινο λάχανο με λεμόνι γίνεται... Λε, μοβ, τι πώς γίνεται? Όχι. Όταν βράσεις κόκκινο λάχανο, το ζουμί που βγαίνει είναι μπλε. Είναι μπλε, και άνοιξε λεμόνι, είναι αδερμό. Κατά κόκκινο γίνεται. Και μοβ πώς γίνεται? Μοβ γίνεται άμα ρίξεις πολύ λίγο οξύ, μεταξύ μπλε και κόκκινο, οπότε θέλει να ρίξεις πολύ μικρή ποσότητα οξέως ή ένα οξύ που δεν έχει πολύ οξύ. Αν θέλω να φτιάξω μοβ ρύζι, δηλαδή θα ρίξω λίγο λοιπόν, λεμόνι, μέχρι να γίνει θα μοβ. Θα σου το πω. Ιάκωβε, άκουσα να δεις πώς θα το κάνεις. Το έκανες προάλλες. Φτιάχνεις το ρύζι σου, ό,τι ρύζι θες να χρησιμοποιήσεις. Αν είναι λευκό, λογικά, εκεί θα το δεις πιο εύκολα το αυτό. Για λευκό μιλάμε, ναι. Μπράβο. Και 5 λεπτά πριν ετοιμαστεί το ρύζι, ψιλόκοψε λάχανο και ρίξε το μέσα, όπως είναι. Όσο λάχανο θέλεις, για αρχή. Θα πάρει μοβ χρώμα. Άγια σου, θα το βάλεις μετά στο πιάτο σου. Ωραίο είναι να βάλεις και άλλα λαχανικά μέσα. Και μετά ρίξε λεμόνι. Και όπου έχει μοβ λάχανο από κάτω και γύρω-γύρω, όσο περισσότερο βάλεις, τόσο περισσότερο μοβ ρύζι θα έχεις. Έτσι παίζει αυτό. Αν θες να κάνεις μοβ ρύζι. Μπαμπίνο, ως τρόπος ζωής, ο βιγανισμός πώς σου φαίνεται? Έτσι το, γιατί τον αφήσουμε. Αναρωτιέται, μα τι συζητάνε αυτοί τώρα? Πώς μου φαίνεται ο βιγανισμός ως τρόπος ζωής? Σε σχέση με το κόστος. Σε σχέση με το κόστος. Είναι πιο ακριβώς ή πιο φθηνός? Ναι. Πολύ απλά είναι τα πράγματα. Πιο ακριβώς είναι ο τρόπος ζωής της ομοφαγίας. Αλλά του βιγκανισμού της μαγειρευτής είναι πολύ πιο φθηνός από όλους. Με διαφορά. Yeah. Με διαφορά. Δηλαδή, εγώ το καταλαβαίνω ακόμα και στην μπανάνα που την παίρνω με 1 ευρώ. Ξέρεις όμως την μπανάνα, βγαίνει και η φλούδα. Δηλαδή, άμα το βάλεις καθαρά, είναι περίπου 2-2,5 ευρώ το κιλό αυτό που τρως. Έτσι. Πάλι είναι πολύ πιο φθηνό το ρύζι, η πατάτα. Πολύ πιο φθηνή. Οι φακές, τα όσπρια γενικότερα. Εκεί λιγάκι, άμα θέλεις πει. Πολύ καλή ποιότητα αυτά που λένε, ειδικά κάποια όσπρια από μια περιοχή εκεί μπορεί να σε πιάσουν λιγάκι. Βασικές τροφές όπως είναι ποσίες, που κάνεις και ποδήλατο και τέτοια, που είναι, θέλεις να παίρνεις σε θερμίδες όπως είναι το ρύζι, όπως είναι το καλαμπόκι, είναι πάφθινα. Πάφθινα είναι. Έτσι, τσάμπα. Ναι. Η ομοφαγία είναι ακριβή. Ναι, έχει δίκιο. Ξεφεύγει, χωρίς να το πάρεις χαμπάρι, και όμως ξεφεύγει.
Ενώ στην αρχή δεν σε φαίνεται, μετά όταν αρχίζεις να τρως για να παίρνεις και θερμίδες, έτσι, γιατί η ομοφαγία θέλει να παίρνεις, θέλει να τρως. Αμ, και τι αρχίζεις για ξεφέρνει η μπουγάλα και λες τι γίνεται, ρε. Αμά πάει το κοσάρικο, πήγαμε ένα κοσάρικο και εξαφανίστηκε. Κοίταξε, με ένα κοσάρικο ξέρεις πόσα κιλά ρύζι παίρνεις, ε. Ξεχνάς ότι το είχες, λες που ήρθε το ρύζι αυτό. Ναι, ήθελα να σε ρωτήσω. Με μπανάνες, κοίταξε. Με μπανάνες, μπορείς να έχεις αρκετές θερμίδες, ας πούμε. Αλλά τι άλλο θα πάρεις εκτός από μπανάνες. Δηλαδή, πας να πάρεις μάγκο που έχει θερμίδες, είναι 3-4 ευρώ το κιλό, ξέρω εγώ. Καρπούζι, ακόμα δεν υπάρχει καρπούζι, ούτε για δείγμα. Είναι λίγο ακριβένει μετά το πράγμα. Και καρπούζι δεν έχει θερμίδες, μιλάμε χάζα. Όσο και να φας. Όχι, για να πιάσεις θες 6 κιλά να φας. Δεν γίνεται. Πολύ μέρα δεν να τρως. Είναι αυτό που λένε, που σε κατηγορούν ανθρώπους σαν εσένα, οι ομοφάγοι, που λένε δεν χρειάζεται ρε αυτά ρε, έχουμε λέει ενέργεια. Ποια ενέργεια έχεις, για λέμε στο ποδήλατο και κάνει το ποδήλατο που κάνει ο άλλος, θα σε πω εγώ τι ενέργεια έχεις με την ομοφαγία. Κατευθείαν θα πας με τις μπάντες στα ρίζια να πω. Αποδεδειγμένο δεν είναι αυτό. Αποδεδειγμένο είναι αποδεδειγμένο γιατί ουσιαστικά αυτή τη στιγμή δεν παράγουμε τόσο καλά φρούτα να έχουν τόσο υψηλό λιγικό δείκτη και τόσα πολλά συστατικά ώστε να πιάσουν αυτές τις θερμίδες για να μπορείς να το κάνεις και ως άθληση. Δηλαδή, πού θα τις βρεις τώρα. Να φας 20 μπανάνες, θα τις φας 20 μπανάνες. Αλλά θες και το μαγειρευτό μετά για να σε πιάσει. Δεν το έκανε αυτό ο Ντούριαν Ράιντερ. Αφού έβλεπε την κανάτα εκείνη, τη δίλητρο, τη δυομισάλητρο, και την πατήκωνε με μπανάνες και πάλι δεν τον έκαναν οι θερμίδες. Δεν το φτάνε. Και πέταγε και τη ζάχαρη μέσα, την εκατέργαστη ζάχαρη, που είναι ένα 300 γραμμάρια. Τι να κάνουμε, θέλει ριζάκι, πώς για. Θέλει ριζάκι, θέλει φακές, έτσι όπως να τον μπαλατζάρεις, όσο φτάνει το μπάτζετ του, γενικώς είναι τα πιο φθηνά πράγματα πάντως θα πει. Όσο πιο κατέργαστα. Ναι, είναι απλά, και το θέμα κόστος. Άντε, να μην λέμε, είναι και το θέμα κόστος είναι. Λοιπόν, είναι, να διαβάσουμε, πες μου το μηνό. Είναι τουλάχιστον διπλάσιο το κόστος της ομοφαγίας από ότι μαγειρευτεί. Πιστεύω ότι σε μια κοινωνία. Πιστεύω ότι σε μια κοινωνία που θα στόχευε, ξέρεις κάτι, ναι, okay, δεν χρειάζεται να τρώμε ζωάκια. Τι μπορούμε να τρώμε καλύτερα, φρούτα, λαχανικά, ξέρω εγώ. Πώς μπορούμε να μεγαλώσουμε καλύτερα χωρίς να κλέβουμε τον κόσμο, σε εισαγωγικά πάντα, χωρίς να παράγουμε καλύτερο προϊόν σε καλύτερη τιμή, να το πω έτσι πιο ωραία. Να το κάνουμε έτσι. Δηλαδή, όταν ο κόσμος θα ξεκινήσει να οδεύει προς τον σωστό δρόμο, ας πούμε, τα απλά που έχουμε τώρα, να πάμε στα πιο σύνθετα, πιστεύω θα γίνει αλλαγή. Αρκεί να ξέρεις, εδώ είναι πιο mainstream ακόμα. Εγώ δεν ξέρω αν παρακολουθείς διεθνές τι γίνεται. Έχει πέσει ο βιγκανισμός πάρα πολύ. Okay. Θυμάμαι ότι τα τελευταία φορά που το άφησα εγώ ήταν στο αντίθετο. Ότι είχε διπλασιαστεί. Δεν ξέρω, δεν το ήξερα καθόλου. Όχι. Έχει πέσει πάρα πολύ ο βιγκανισμός σαν κίνημα και ειδικά δε στους YouTubers. Έχουν 300.000 εγγραφές, ανεβάζουν ένα βίντεο και παίρνουν ας πούμε 10.000 views. 8. Και δεν είναι, είναι όλοι. Και ο Vegan Games και ο Ντούριαν Ράιντερ. Και οι Happy Healthy Vegan, όλοι τους βλέπω έχουν πέσει. Εκεί μου παίζει ρόλο ο πόλεμος που γίνεται από το YouTube. Το YouTube δεν δίνει διαφημίσεις στους Vegans, ειδικά αυτούς που έχουν κάνει μια τακτική λίγο επιθετική. Έχουν χρησιμοποιήσει μια τακτική λίγο επιθετική. Πιο αντιφατική, πιο όχι απαραίτητα επιθετική. Όχι αντιφατική, δηλαδή. Επιθετική, mm-hmm. επιθετική. Επιθετική. Δηλαδή, okay. ο Vegan Gains, ας πούμε, γκρινιάζει που δεν το... Ναι, του μειώσαν τις διαφημίσεις, γιατί δεν γουστάζει με το στήριο. Είδες το τελευταίο βίντεο, ότι ξεφτύλα ήτανε. Το είδες. Ναι, εγώ το είδα. Και λίγο το είδα και δεν μου άρεσε. Ναι, ναι, αυτό ήταν, αυτό ήταν χάλια βίντεο. Το τελευταίο βέβαια δεν είναι αυτό, το τελευταίο του βιντεάκι είναι καλό. Το σημερινό. Δεν είναι ότι δεν μπορεί να κάνει καλά βίντεο, είναι ότι δεν μπορεί να βγαίνει ως σε εισαγωγικά χάριστος άνθρωπος του πρώτου κόσμου που έχει να φάει, έχει μια στέγη από πάνω του, έχει ίντερνετ. Και αντί να κάνει όσα περισσότερα μπορεί, λέει δεν έχω αρκετά χιλιάδες ευρώ, ξέρω, χιλιάδες δολάρια. Έλα ρε φίλε, δηλαδή εντάξει, είσαι ωραίος, το έχεις δηλαδή, το έχεις πάει καλά, τώρα τι είναι αυτά. Την απάντηση την Τούρια Ράιντερ την είδες σε βίντεο. Τρομερό! Χρειάζεται αυτά. Χρειάζεται αυτά και ήταν είδες όμως. Η Ήρυδα μας είπε, έκανε βίντεο 30 λεπτά, το οποίο ήταν ποιότητα. Δηλαδή, θέλει λίγο παρακίνηση. Ήταν ποιότητα και χωρίς διαφήμιση, ούτε μία διαφήμιση. Ναι, δεν διαφωνώ. Εμένα, για να καταλάβεις, εγώ το τελευταίο μήνα, εγώ έχω
Για να καταλάβεις από το κανάλι μου, έχω invalid click activity και το YouTube έβγαλε το monetization για τον μήνα. Τώρα, αν θα ξανανοίξει. Τι έκανες, για ξαναπέστο. Δεν έκανα κάτι. Γενικά δεν είχα δώσει πολύ έμφαση στο θέμα. Το τελευταίο μήνα το κανάλι μου είχε ουσιαστικά αφαιρέθηκε το monetization για το ότι invalid click activity. Κάτι δεν πήγε καλά. Κάτι δεν έκανα εγώ καλά. Κάτι δεν πήγε καλά. Εγώ χθες έφτιαξα ένα βιντεάκι. Χθες. Ναι. Και ενώ το προηγούμενο που φτιάξα πριν από μια εβδομάδα πήρε διαφήμιση, το χθεσινό μου το βιντεάκι δεν βλέπω να βγάζει διαφήμιση. Δεν ξέρω τι γίνεται. Ενώ είναι πολύ καλύτερο στα views από το προηγούμενο. Γενικώς, παιδιά, μην βλέπετε τις διαφημίσεις σας, μην κλικάρετε τις διαφημίσεις σας. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου να τα κάνω. Γιατί έχω πάψει να διαφέρει για το τι θα βγάλω από το YouTube. Μπορεί κάποιος να το κάνει. Δεν μπορώ να τα πάρω. Μπορεί κάποιος να το κάνει κατά λάθος και πώς να σου το πω, και να ουσιαστικά να βάζει τρικλοποδιά στον εαυτό σου. Δεν πιστεύω ότι το YouTube είναι κάτι κακό, το οποίο ουσιαστικά αφιερώνεις χρόνο, αφιερώνεις ενέργεια και αν λες και κάτι σωστό, γιατί να μην υπάρχει το bonus, το οποίο είναι να πληρωθείς για αυτό. Δεν είναι κάτι κακό. Δεν πιστεύω ότι σε εισαγωγικά πρέπει να το ποινικοποιούμε. Και πιστεύω ότι όταν έχεις περισσότερα χρήματα σε έναν κόσμο που υποστηρίζει την λογική του supply and demand, δηλαδή ότι πώς να το πω, υπάρχει ζήτηση ή δεν υπάρχει προσφορά. Ωραία. Όπου βάζεις τα χρήματά σου είναι σαν την ψήφο σου. Όπου βάζεις τα χρήματά σου, αυτό το πράγμα θα ανθίσει. Σκέψου να μην αγόραζε κανένα. Γιατί μιλάμε για YouTube, και λεφτά στην Ελλάδα, γιατί μιλάμε, δεν υπάρχει αυτό. Δεν υπάρχει αυτό. Δεν υπάρχει. Εγώ έχω κάνει 570 βίντεο από την αρχή monetize και είναι 19 δολάρια. Σοβαρά, Να μας βγάλεις έξω για τόφου. Εγώ, παιδιά, στο YouTube έχω βγάλει χρήμα. Λίγο, νομίζω, κάτι μεταξύ 100 και 200 ευρώ. Αλλά δεν έχω πάει να τα πάρω. Δεν με ενδιαφέρει. Άστα, θα επενδυθούν αργότερα, κάπου θα χρειαστούν. Ναι, θα τα αφήσω εκεί, μπας και αυξηθώ. Τώρα, ούτε που ξέρω σε τι φάση είναι. Μπορεί να γίνεται να μειωθούν, ναι, να τα έχεις βγάλει και επειδή δεν πας να τα πάρεις, να στα μειώσουν, ναι. Καλό είναι να τα πάρεις. Κάνε ένα AdSense, σύνδεσαι ένα λογαριασμό τραπέζι και πάρτα. Ναι. Αυτό δεν έχω κάνει AdSense. Από αλλά... 50 και πάνω μπορείς να τα σηκώσεις. Μπορεί, άμα δεν έχεις κάνει το λογαριασμό, να μην στα δώσει. Δεν ξέρω. Όχι, μπορείς και μετά να το κάνεις. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Απλά πήγαινε κάνε ένα AdSense και βάλε ένα λογαριασμό έστω και φίλου σου. Δεν χρειάζεται να είναι ο δικό σου. Και φτάσεις στις 20. Το καλοκαίρι θα το κάνω. Θα βάζεις Blender, από ξηραντή, ξέρω εγώ, οτιδήποτε. Από ξηραντή έχω, Blender έχω. Είναι να πάρεις μία κάμερα για τα βίντεό σου. Έναν από χυμό, τι θέλω να πάρω. Είναι καλή επένδυση, πολύ καλή επένδυση από χυμωτής. Είμαι ψυχρής σύνθλιψης, είναι αυτή η σωστή Μπαμπίνο, κάνω λαθός. Ναι, ναι, χαμηλών στροφών για να μην μπερδεύεσαι. Ήδη θα σου αφήσω ένα link μετά, με 130 ευρώ νομίζω είχε έναν αντιγραμμένο και καλά copy, ρε παιδί μου, ενός αποχυμωτή με 500 ευρώ. Αλλά θέλω να το τσεκάρουμε το συγκεκριμένο, τι αποχυμωτή να πάρουμε. Πέδεστε ένα βοήθεια τώρα που μιλάτε για συσκευές. Πήρα το ατμομάγειρα, κάναμε ό,τι είπε, τα σκληρά λέει πιο κάτω, τα πιο έτσι πιο πάνω, βάλαμε το ρύζι επάνω, λέει να είναι πάνω το ρύζι. Το ρύζι, παιδιά, περάσαν 25 λεπτά και ήταν ομό. Το κοίταζε. Την πάτησα και εγώ με αυτό. Τι φταίει. Δεν το φάγαμε το ρύζι, φάγαμε τα υπόλοιπα τα λαχανικά. Φίλε, μια καλή επιλογή για μαγείρεμα είναι το γκάζι. Εγώ δεν. Συγκεκριμένα το ρύζι, ας πούμε, στον ατμομάγειρα, δεν θα την παλέψει τη δουλειά. Δηλαδή, μπορεί να θέλει και ένα 40 λεπτό. Λες, Πιστεύω ότι. Εγώ είναι ρύζι το πιο οικονομικό. Να βάλω. Στις οδηγίες έλεγε ένα τέταρτο, λέει το ρύζι. Μήπως να είναι σκληρή, δεν ξέρω, μήπως είχα μπουκώσει πολύ κάτω-κάτω και δεν παίρναγε ατμό, σε αυτό δεν ξέρω. Είχα μάθει πολύ πράγμα μέσα, δεν ξέρω. Παίζει ρόλο. Θα κάνω άλλο ένα πείραμα με σκέτο ρύζι πάνω-πάνω, να δω αν ψήνεται και σε πόση ώρα και μετά θα. Μα για ποιο λόγο το λέει πάνω-πάνω. Δεν καταλαβαίνω γιατί αφού τα σκληρά τα βάζει κάτω, δεν βάζει και το ρύζι κάτω. Το λέει πάνω-πάνω με την έννοια ότι να μην πέφτουν από τα υπόλοιπα μέσα στο ρύζι, αλλά αυτό είναι ωραίο γιατί παίρνει και γεύση στο ρύζι. Και επίσης πάνω-πάνω είναι που καταλήγει ο ατμός, ενώ από κάτω-κάτω ανεβαίνει και το ρύζι μαγειρεύεται στην ουσία από πάνω. Ενώ στο πάνω επίπεδο πάει ο ατμός πάνω και γυρνάει ξανά προς τα κάτω. Παιδιά, να σας διακόψω σε αυτό γιατί έχουμε πολλά σχόλια. Okay. Έχουμε και πολύ ενδιαφέροντα σχόλια. Θέλεις εσύ, ΑΣΒ, που είναι δικό στο κανάλι,
Ωραία, παιδιά, κάνω ένα γρήγορο από πάνω προς τα κάτω να δω που έχω μείνει και ωραία, το βρήκα. Λοιπόν, λέει η Ρέικη, είμαστε ευλογημένοι στη χώρα μας που έχουμε καλή και φθηνή φρέσκια παραγωγή για μια δίαιτα σε ανεπεξέργαστες φυτικές τροφές. Είναι τέλειο μέρος η Ελλάδα και ας μην θεωρείτε vegan friendly, έχεις απόλυτο δίκιο. Γεια σου, Αντρέα, vegan cat. Λοιπόν, όσοι λένε ότι το να είσαι vegan είναι ακριβό, είναι τελείως εκτός, γιατί ούτως ή άλλως οι τροφές αυτές είναι απαραίτητες για την υγεία μας. Απόλυτο δίκιο. Αν έχεις 5 ευρώ να δώσεις για κρέας, μπορείς να τα δώσεις σε 2 κιλά όσπρια και λαχανικά. Έχεις απόλυτο δίκιο. Σωστό. Να ψάχνουμε λύσεις και όχι να σκεφτόμαστε προβλήματα. Υπάρχουν μόνο λύσεις, δεν υπάρχουν προβλήματα. Που και θα σε χορτάσουν και θα σε προσφέρουν και πιο πολλά θρεπτικά συστατικά. Αυτό αναφέρεται για τα λαχανικά και τα όσπρια. Λοιπόν, η Μαρία λέει ότι τα βιολογικά είναι ακριβά, ωστόσο, αν σκεφτείς πόσα χρήματα θα δίνεις σε κρέας, ψάρια και junk food, θα δεις ότι με τη vegan διατροφή έχεις όντως περισσότερα χρήματα. Τίποτα δεν είναι πιο ακριβό από τους λογαριασμούς στο νοσοκομείο, έτσι, μην τρελαθούμε. Πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι δεν είμαστε κάθε σκουπιδιό να ταΐζουμε τον οργανισμό μας με σκουπίδια. Πάρα πολύ ωραία. Έκανα και εγώ vegan κοτόσουπα σε εισαγωγικά στις διακοπές, αλλά με freeze. Το freeze, αν θυμάμαι καλά, είναι ένα υποκατάστατο κρέατος σαν μπαριζάκι, αν δεν κάνω λάθος, ή έχει κάτι άλλο. Και ίσως το δοκιμάσει με κιμπάπ σόγιας. Με κιμπάπ σόγιας, φίλε, αν βάλεις μείγμα για κοτόπουλο, θα σου μοιάζει πραγματικά σαν κοτόσουπα, αλλά δεν έχει καμία σχέση με κοτόπουλακι. Λοιπόν, λέει our big fat Greek vegan life. Παιδιά, έκανα προχθές κάτι μπέργκερ από κοινόα και φασολάκια για την κόρη μου. Ήταν φανταστικά. Συνταγές στο Anarchist Chicken 6 Veggie Burger Recipes. Ψάξτε το, δες το. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο τώρα τις ερωτήσεις. Παιδιά, λέει, γεια σας, είμαι 17 και πριν λίγο καιρό τυχαία έμαθα μερικά πράγματα για τη χορτοφαγία και το βιγκανισμό. Θέλω να είμαι vegan, αλλά όλοι οι δικοί μου έχουν τεράστια αντίδραση. Παιδιά, θα θέλατε να το αναλύσουμε αυτό, πιστεύω ότι είναι κάτι σημαντικό. Ναι. Ήρυτα, θες να ξεκινήσεις μήπως? Ναι, την καταλαβαίνω τη Μέρη. Μέρη, θέλεις να μας γράψεις για ποιον λόγο αντιδρούν οι δικοί σου? Γιατί μπορεί να είναι τον οικονομικό λόγο, τον αναλύσαμε. Είναι ότι φοβούνται μην πάθεις κάτι. Ποιος είναι ο λόγος, για πες μας, που αντιδρούν τόσο πολύ? Πιστεύω ότι πολλές φορές είναι... Ναι, θα μας απαντήσει η Μέρη, μέχρι να μας απαντήσει. Απαντάει. Προσπάθησα πολύ, αλήθεια, αλλά δεν δέχονται ο άνθρωπος, είναι χορτοφάγος. Πολλές φορές, ξέρεις, ακόμα και οι δικοί μου γονείς στην αρχή ήταν λίγο έως πολύ διστακτικοί. Ο πατέρας μου είναι, ξέρεις, μεταξύ φάσης αντίφασης στο συγκεκριμένο θέμα. Είναι ουσιαστικά ότι έχουν κάνει κάπου λάθος και οι ίδιοι και είναι ίσως δύσκολο να το παραδεχθούν, γιατί δεν είναι ότι δεν υπάρχουν πληροφορίες. Υπάρχουν πληροφορίες. Πάτα στο Google Vegan Doctors, Dr. Greger, Dr. Kim Williams, Dr. Esselstyn, McDougall. Παιδιά, αν έχω ξεχάσει κάποιον, πείτε κι εσείς. Δηλαδή, υπάρχουν άπειροι vegan γιατροί οι οποίοι σου λένε με μια στοχευμένη vegan διατροφή μπορείς να είσαι υγιής. Μερή, εσύ ξέρεις κάποιες πληροφορίες περί υγείας και απλά δεν πείθονται οι γονείς σου ότι είναι γυρές? Ή θα ήθελες πάρα πολύ να είσαι vegan και δεν έχεις προλάβει να το ψάξεις επαρκώς και οπότε δεν μπορείς να επιχειρηματολογήσεις πάνω στο θέμα για να τους πείσεις? Πιτσερίκα, που το λέει, 17. Τα παιδιά σε αυτή την ηλικία ξέρουν καλύτερα από εμάς να ψάχνουν. Μην τα υποτιμάμε. Απλώς μπορεί να είναι πολύ λίγος καιρός που έχει μπει στη διαδικασία. Πάντως, άμα έχεις κάποια απορία την οποία θέλεις να σου απαντήσουμε έγκυρα πάνω στην υγεία, πες μας, γιατί οι περισσότεροι εδώ το έχουν ψάξει λιγάκι το θέμα. Και μπορούμε να σου πούμε και πού μπορείς να βρεις πηγές. Ακριβώς δηλαδή για αυτό που θα σου πούμε. Λοιπόν, άφησε ένα link αυτή τη στιγμή στο chat του live stream. Είναι ουσιαστικά η θέση της Ακαδημίας Διατροφής και Διαιτολογίας της Αμερικής, που σου λέει ότι συγκεκριμένα η vegan διατροφή, vegan δίαιτα, αν θέλεις όπως θέλεις πες το, χωρίς ζώα, δηλαδή χωρίς ζωικά παράγωγα, είναι επαρκής για όλα τα στάδια της ζωής και μάλιστα έχει και θετικά στοιχεία. Δηλαδή, στο λέει ευθέως για όλα τα στάδια της ζωής, είτε είσαι έγκυος, είτε είσαι στην εφηβεία, είτε είσαι 50 χρονών. Είναι απλά τα πράγματα. Ωραία. Πάντως αυτό τώρα, γιατί από ό,τι έχω καταλάβει, Μέρη έχει γίνει τώρα vegetarian. Επειδή λέει έχει κόψει το κρέας. Το θέμα είναι ότι ως vegetarian ίσως κινδυνεύεις από κάποιες ελλείψεις διατροφικών συστατικών περισσότερο από ό,τι αν ήσουν κρεατοφάγος και από ό,τι αν είσαι vegan.
Δηλαδή, είναι επειδή προσπαθείς να αναπληρώσεις, ας πούμε, το κρέας με τυρί και με γαλακτοκομικά, έχεις πρόσληψη ασβεστίου και αυτό δεν βοηθάει στο να μπορέσεις να απορροφήσεις το σίδηρο. Άμα συνδυάζεις πάντα το τυρί. Δηλαδή, το τυρί επιδρά στην πρόσληψη του σιδήρου. Οπότε, μην πολιοτρώς γαλακτοκομικά μαζί με κάτι που περιέχει σίδηρο. Μπορεί δηλαδή να σου βγει και σε αναιμία. Είναι πιο επικίνδυνο να είσαι vegetarian από το να είσαι vegan. Αυτό ακούγεται περίεργο, γιατί κάποιος ο οποίος είναι κρεατοφάγος, νομίζει ότι άμα κόψεις κρέας μόνο, ήδη έχεις κάνει μεγάλη ζημιά και μετά του λες κόβεις και τα γαλακτοκόμικα και τρελαίνεται, σου λέει, μα καλά, τι θα τρως. Είναι λίγο πιο επικίνδυνο το vegetarian από το vegan. Γενικά λένε ότι το γάλα είναι κρέας σε υγρή μορφή. Έχεις πάλι ζωική πρωτεΐνη, έχεις χοληστερίνη, έχεις ποδινές ορμόνες που προορίζουν το μοσχαράκι να γίνει ένα μεγάλο μοσχάρι. Δεν χρειάζεται, δηλαδή, είναι, σκέψου έναν άνθρωπο κάτω από μια γελάδα, ξέρω, να βυζίνει μια γελάδα. Αυτό το πράγμα δεν είναι φυσικό, είναι ουσιαστικά η όλη υπόθεση είναι για τα χρήματα. Το πώς προέρχεται, βέβαια, είναι τελείως αντίθετο. Υπάρχει ο όρος somatic cell count, κάτσε να σου γράψω και να σου πατήσω κατευθείαν το link για να καταλάβεις, είναι ουσιαστικά το πόσα σωματίδια εκτός του γάλακτος επιτρέπεται να είναι μέσα στο γάλα. Και αυτό αλλάζει από Ευρωπαϊκή Ένωση, Αμερική, Βραζιλία, ας πούμε, νομίζω στη Βραζιλία είναι η χειρότερη κατάσταση. Το link το πατάω τώρα αυτή τη στιγμή. Τους επιτρέπει, ας πούμε, να έχουν μέσα πίον, μέχρι πόσο πίον τους επιτρέπει να αφήνουν μέσα στο γάλα. Ακριβώς. Ακριβώς. Και διάφορα άλλα. Έτσι ακριβώς. Είμαστε το μοναδικό ουσιαστικά ζώο αυτή τη στιγμή, το οποίο έχει 75% δυσανεξία στη λακτόζη, στο είδος, δηλαδή το είδος του ανθρώπου αυτή τη στιγμή στον πλανήτη έχει 75% δυσανεξία. Το 75% έχει δυσανεξία στη λακτόζη. Αλλά παρόλα αυτά, το γάλα είναι η υπερτροφή, μόνο από εκεί θα πάρεις το ασβέστιο, ξέρω, και δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Μπαμπίνο, θα θέλεις να συνεχίσεις εσύ με το τι θα μπορούσε να κάνει, ας πούμε, πώς θα μπορούσε να προσεγγίσει το θέμα. Τις διατροφές. Τις διατροφές σε σχέση με τις πανήσεις. Χαλαρά, χωρίς άγχος και για να μην πέσει καμιά ανορεξία από το τι να φάω, δεν κάνει αυτό, δεν κάνει εκείνο, ας ξεκινήσει με τα ρύζια, με τα μακαρόνια ολικής, κάτι, να έχει να τρώει μπόλικα από αυτά. Να μην φοβάται δηλαδή ότι δεν κάνει να τα τρώει. Να τρώει πολύ, ναι, πρέπει να τρώει πολύ. Να μην φτάσει καμιά νευρική ορθορεξία στα καλά καθόμενα, δεν κάνει να φάω αυτό, δεν κάνει να φάω εκείνο. Η βάση της μαγειρευτής χορτοφαγικής διατροφής σας είναι μακαρόνια, καλαμπόκια, ρύζια, τέτοια αστρόια από αυτά μπόλικα. Πατάτες. Και ό,τι φυσικά συμπληρώνει από όρημα, φρούτα και λαχανικά, καλό είναι. Έτσι. Πατάτες βέβαια, πατάτες. Βούρου, να τρώει στην αρχή. Κανείς δεν πήγε στο νοσοκομείο από το μπροκολάκι, μην τρελαθούμε. Με τα φρέσκα φρούτα και λαχανικά, όσπρια. Τώρα που είναι στην αρχή, μπορεί να φοβάται. Να μην φοβάται, να τρώει. Να τρώει. Αβέρτα να τρώει. Για να γίνει η αλλαγή, να μπαίνει μέσα η χορτοφαγική τροφή και να αρχίζει να διώχνει τοξίνες, να φεύγουν. Ωραία, Μερή, δεν σε αφήνει να μην τρως τυρί. Εντάξει, του χρόνου γίνεσαι 18 και αποφασίζεις πλέον μόνη σου για τον εαυτό σου. Άμα είναι τόσο. Μπορώ να πω όποτε θέλω, όποτε τελειώσετε να πω κι εγώ στην Μέρη. Ιάκωβε, ήμουν έτοιμος να σε ρωτήσω. Τι θα έκανα εγώ στη θέση σου, Μέρη. Λοιπόν, θα έβλεπα το πρόβλημα ως ευκαιρία για να γίνω καλύτερος. Τι εννοώ. Οι γονείς σου μπορεί να το κάνουν και επίτηδες. Οπωσδήποτε το κάνουν από αγάπη. Δεν θέλουν ούτε το κακό σου, ούτε τίποτα. Οπότε από εκεί πρέπει να σκέφτεσαι ότι δεν είναι κάτι που στο κάνουν σαν καψόνι ή ξέρω εγώ. Επειδή σε αγαπάνε, επειδή ανησυχούν για σένα. Γι' αυτό το λόγο είναι αντίθετη, λόγω μπορεί να μην γνωρίζουν, αλλά μπορεί και να γνωρίζουν. Και αυτό θα το έπαιρνα εγώ αν ήμουν στη θέση σου, σαν μια ευκαιρία να γίνω καλύτερος άνθρωπος. Πώς? Να το ψάξω πολύ καλά, να ψάξω τι είναι αυτό, πώς πρέπει να τρέφομαι, τι πρέπει να κάνω και θα μου δίνονταν και ευκαιρία να μάθω να μαγειρεύω υγιεινά και σωστά. Οπότε, μόνο που θα βλέπανε ότι έχεις μπει στη διαδικασία να ψάχνεις, να έχεις επιχειρήματα, θα σε βλέπανε στην κουζίνα να φτιάχνεις το φαγητό σου. Γιατί τα περισσότερα παιδιά τα βρίσκουν έτοιμα και απλά κάνουν και παράπονα. Α, δεν μου αρέσει αυτό, δεν μου αρέσει εκείνο, δεν μου αρέσει τ' άλλο. Και οι γονείς όλη μέρα δουλεύουν και
μαγειρεύουν και έχουν και σένα να μην σου αρέσει το φαγητό που σου φτιάξανε. Θα σε κάνει καλύτερη μαγείρισα. Θα μαγειρεύεις για τον εαυτό σου. Θα το ψάξεις και θα έχεις γνώσεις για να τους απαντήσεις με επιχειρήματα τα οποία δεν θα μπορούν να σου πούνε μετά κάτι. Γιατί όταν θα τους λες ο τάδε γιατρός, το τάδε πανεπιστήμιο που έκανε έρευνα, αφιέρωσε τη ζωή του, τους μιλάς με αποδείξεις και επιχειρήματα, πιστεύω με ωραίο τρόπο δηλαδή, όχι με εντάσεις και με τέτοια πράγματα. Κάποια στιγμή θα καταλάβουν και όχι μόνο θα καταλάβουν, θα σου πούνε ότι έχεις το δίκιο. Και όλη αυτή η διαδικασία θα σε κάνει καλύτερη για τον εαυτό σου. Αυτή είναι η άποψή μου, εγώ αυτό θα έκανα. Παιδιά, τι γίνεται, τι θα πει. Φωνάξε κάτι στον Μπάμπη. Άστο, το... Α, όχι, τέλει. Εντάξει. Τι έγινε, ξέχασα το μικρόφωνο σου ανοιχτό. Λοιπόν, να πω κι εγώ κάτι στη Μέρη. Α, ακουγόντουσαν όλα. Μια φασαρία, δεν ξέρω τι έλεγες. Αναστατοσούλα, να σου το πειράζει. Λοιπόν, Μέρη, να πω κι εγώ κάτι τελευταίο. Εγώ είμαι 34 και η μητέρα μου γκρινιάζει ακόμα, που δεν είναι αρκετή μήνη που το κάνω, και γκρινιάζει ακόμα. Γενικότερα, επειδή υπάρχει έλλειψη γνώσης και δεν μπαίνουν στη διαδικασία και όλες να ασχοληθούν, υπάρχει ένας φόβος. Αλλά όσο περισσότερο ενημερωθείς εσύ και βλέπουμε ότι το κάνεις με πολύ κέφι και όρεξη και ζωντάνια, θα σταματήσουν να ασχολούνται και εκείνοι. Θα το πάρουν απόφαση κάποια στιγμή. Εγώ γυρνάω και μαγειρεύω πλέον 6,5 ώρα το απόγευμα για να κάτσω να φάω. Οπότε, άμα έχεις κέφι και όρεξη να το κάνεις, θα το βρεις. Μετά θα σταματήσουν να σου λένε. Σε κάθε επιχείρημα, λέει, μου λένε ο άνθρωπος δεν είναι χορτοφάγος και δεν μπορεί να ζήσεις χωρίς ζωικά προϊόντα. Πολύ ωραία. Κάνε έρευνα. Κάνε έρευνα, εκτύπωσε σε 5 σελίδες στοιχεία. Αθλητές, vegan, εκτύπωσε. Ότι τους αθλητές, όλους αυτούς θα μπορεί να σε βοηθήσει και εμείς να σε βοηθήσουμε και ο Ασβός να σε βοηθήσει και οι YouTubers εδώ που κάνουμε το hangout. Δείξ' τους. Ναι, δείξ' τους το hangout. Να τους δείξεις βίντεο και να τους αποδείξεις με επιχειρήματα. Κοίταξε αυτός που είναι πετυχημένοι άνθρωποι στον κόσμο, σε αυτό που κάνουν, είτε στον αθλητισμό, είτε στο οτιδήποτε, είναι υγιέστατοι, μπορούν και ζουν χωρίς αυτό. Και να τους πας και τις αποδείξεις ότι τα έντερά μας δεν είναι ίδια με του λιονταριού που είναι σαρκοφάγο. Έχουμε πολύ μακρύτερα έντερα. Και για ποιο λόγο έχουμε πιο μακριά έντερα σαν άνθρωποι και τα λιοντάρια πιο κοντά? Γιατί δεν έχουμε κοινόδοντες για να σκίζουμε σάρκα, ενώ έχουμε μικρούς κοινόδοντες για να κόβουμε καρπούς δέντρων. Μπορείς όλα αυτά τα στοιχεία να τα συγκεντρώσεις, να τα μαζέψεις, αφού ψαχτείς, μην περιμένεις να στα φέρει κανείς στο πιάτο και κανένας να σε βοηθήσει. Μόνοι σου θα ψαχτείς, θα βρεις τα στοιχεία, θα τους τα πας και μετά τους πεις: ωραία, εγώ έχω αυτά τα επιστημονικά στοιχεία. Εσείς με ποια γνώση και με ποια επιχειρήματα υποστηρίζετε ότι ο άνθρωπος είναι, πώς το λέει, ότι δεν είναι χορτοφάγος? Είναι πολύ απλό. Θα σε βοηθήσει αυτό και θα σε κάνει καλύτερη στο αν ψάξεις και θα έχεις τη γνώση του με αυτό σου. Έτσι ακριβώς. Πρέπει να το ψάξεις και να είσαι ουσιαστικά να μπεις στη διαδικασία να ενημερωθείς εσύ και να μπορείς να σκεφτείς για τον εαυτό σου. Γιατί φτάσαμε και εμείς, δηλαδή φτάσαμε οι περισσότεροι που γίνανε vegan, δεν γίνανε vegan ούτε στα 18 τους, ούτε στα 20. Εγώ προσωπικά έγινα στα 25, ας πούμε. Και έφτασα δηλαδή 25 χρόνια, έκανα κάτι το οποίο δεν ήταν φυσικό για εμένα. Δηλαδή, ζούμε σε έναν κόσμο που σου λέει το ακριβώς αντίθετο. Το ότι είναι OK να τρως ζωάκια τη στιγμή που δεν χρειάζεται. Μπορείς να ζήσεις, μπορείς να είσαι πολύ πιο υγιής, χωρίς να τρως οποιοδήποτε ζωικό παράγωγο, ακόμα και μέλι. Δεν χρειάζεται να τρως μέλι. Λοιπόν, παιδιά, θα ήθελα να γράψετε κάτω αν έχετε άλλες ερωτήσεις. Είπαμε 10.30 θα το κλείσουμε σήμερα. Θα είναι περιεκτικό μικρό. Ό,τι ερωτήσεις είναι τώρα. Τώρα είναι η ώρα. Θέλω να σε κάνω αυτό. Θέλω να έρχομαι να δείξω κάτι στη Μέρη. Τι είναι? Φρανκ Μεντράνο, ναι. Φοβερός. Φρανκ Μεντράνο, Κέντρικ Πάρις, Καρλ Λούις, αν δεν κάνω λάθος. Γενικά, αν πατήσεις vegan athletes, θα σου βγάλει δείξω πάρα και τον Μπορμπούμιας. Πώς λέγεται αυτός εκεί που είναι παγκόσμιος? Πάτρικ Μπαμπούμιαν. Μπαμπούμιαν. Καλά, εντάξει, είναι τέρας αυτός, πώς είναι έτσι. Εντάξει. Έτσι. Και είναι ουσιαστικά στο layer, το ξεκαθαρίζει ο ίδιος. Ουσιαστικά οι αληθινοί άντρες, οι δυνατοί άντρες είναι ευαίσθητοι. Δεν είναι. Δεν πηγαίνετε μακριά. Μην πηγαίνετε μακριά και στο προφίλ του Παναγιώτη να μπει η Μέρη. Ναι. Δεν χρειάζεται. Vegan brain επίσης. Μέρη, και εγώ είμαι 3 χρόνια vegan και είμαι αθλήτρια.
Αθλήτρια. Δύο φορές την εβδομάδα, αλλά προχωράω πιο γρήγορα από ό,τι θα έπρεπε μου πω προπονητής. Οπότε είμαι αρκετά δυνατός άνθρωπος, Αντέχω. Όχι απλά αντέχω, είναι πιο εύκολο από ό,τι πριν. Όταν σκεφτείς ότι οι εμείς σου λειτουργούν με γλυκόζη, γλυκογόνο, δηλαδή τα κύτταρά μας λειτουργούν με αυτό που λέγεται glucose derived ATP, glucose derived adenotriphosphate, από σύνδεση υδατανθρακών, τότε βλέπεις ότι από πού έρχονται οι υδατάνθρακες, από τα φρέσκα φρούτα, λαχανικά, όσπρια, ζυμαρικά, ριζάκι, καλαμπούρι, τα απλά πράγματα. Και μόλις βγήκε η πίτσα του Ιάκωβου, να τι. Πόση ώρα είναι το hangout? Είναι μια ωρίτσα. Κάτσε να δούμε. Μαρία, θα πηγαίνεις και με αγοράζεις vegan τυρί και δεν θα το λες εγώ νομίζω. Τέλειο. Ακούς τι θα κάνεις, Μαρία. Μέρι, θα τρέχεις και θα αγοράζεις εσύ πρώτη το τυρί από το σούπερ μάρκετ και θα είναι όμως το vegan το τυρί. Και δεν θα τους το λες. Καλό. Μέρα, όταν ψαχτείς, μάθεις 5-6 συνταγές ωραίες να τις κάνεις για τον εαυτό σου και πεις στους γονείς σου, ελάτε να σας μαγειρέψω εγώ σήμερα και να σας κάνω το τραπέζι. Αφού έχεις δοκιμάσει αυτά που τους φτιάξεις, έτσι, και ξέρεις ότι είναι απίστευτα, ας πούμε, και τους κάνεις το τραπέζι, τους φτιάξεις μια πίτσα, τους φτιάξεις μια μακαρόνια με κοιμά σόγιας, ξέρω εγώ, τους φτιάξεις 2-3 πράγματα και φάνε και δούνε πόσο πρόοδο έκανε, δεν ξέρω αν μαγειρεύεις ή όχι. Και δούνε ότι πόσο καλό σου έκανε όλη αυτή η διαδικασία και γευτούνε και αυτό που έφτιαξες, ίσως μαλακώσουν και αρχίζουν να σκέφτονται αλλιώς. Νομίζω δεν είναι θέμα γεύσης, όμως, Ιάκωβ, εδώ είναι θέμα ότι φοβούνται μην πάθει γεύση. Λοιπόν, θέλω να μοιραστώ μια εμπειρία τώρα που ερχόμαστε στο τέλος του live stream. Παιδιά, εγώ στην Κύπρο ήταν να γίνει μια διαμαρτυρία υπέρ των ζώων. Θα σου πω, το ξεκινάω από εκεί, γιατί είναι μια μικρή ιστοριούλα του πώς καταλήξαμε σε αυτό το σημείο. Και ήταν να γίνει μια διαμαρτυρία στις 24 του μήνα, 23 ήταν η Κυριακή. Δεν έγινε τελικά λόγω καιρικών συνθήκων. Τέλος πάντων, δεν είναι οι καιρικές συνθήκες που φταίγανε, κατά τη γνώμη μου. Μπορούσε να γίνει διαμαρτυρία εκεί πέρα. Εν πάση περιπτώσει. Λόγω καιρικών συνθήκων ήταν το πόρισμα. Δεν έγινε επειδή φύσαγε. Τέλος πάντων, ναι, εγώ πιστεύω ότι θα μπορούσε να γίνει και ας φύσαγε, να πούμε, τυφώνες. Εν πάση περιπτώσει. Πού θέλω να καταλήξω. Βγήκα στην TV της, στο Sigma Channel της Κύπρου σε μεσημεριανή εκπομπή για περίπου 6-7 λεπτά και πήγα με τα vegan καλαμάκια σόγιας, για να καταλάβεις. Έχω φτιάξει το αντίστοιχο βίντεο, δηλαδή υπάρχει αντίστοιχο βίντεο. Ήταν ουσιαστικά αυτό που λέμε mainstream TV, mainstream τηλεόραση. Και πρόσεξε τώρα, είμαι στο πλατό, δίνω τα καλαμάκια, ας πούμε, στην παρουσιάστρια, τα οποία δεν τα έφαγε. Ουσιαστικά θα σου πω τι έγινε μετά. Μας καλέσανε στον πρώτο όροφο, που ήταν η κονσόλα, και παιδιά λέει, τι καλαμάκια είναι αυτά, είναι από σόγια, λέει, τι φέρατε. Δίνουμε, ξέρω εγώ, τέλος πάντων, μέσα στο πλατό, θα το δεις στο βίντεο. Και έρχεται και ένας άνθρωπος και λέει, παιδιά, αυτό είναι κρέας. Το χτυπάω στον νόμο, του λέω, φίλε, αυτό δεν είναι κρέας. Νόμιζε ότι η σόγια που έφτιαξα εγώ το προηγούμενο, το πρωί, ουσιαστικά πριν πάω, ήταν κρέας και δεν ήταν κρέας. Παίζει ρόλο η γεύση, τουλάχιστον στην αρχή, για να δεις ότι μπορεί να υπάρξει ένα μεταβατικό στάδιο. Και μετά άνθρωπος... είναι πιο ωραίο από το κρέας. Ακριβώς και θα ξέρεις ότι δεν προέρχεται από ζωάκι. Δηλαδή θα μπει στη διαδικασία ότι και τι θέλω, τη γεύση. Ωραία, μπαχαρικά έχω. Έχω και τη σόγια, ας πούμε, και είσαι έτοιμος. Είσαι έτοιμος. Δηλαδή σε εισαγωγικά μπορεί να ξεγελάσει πολύ κόσμο με τη σόγια και με τα υποκατάστατα. Οπότε η λύση υπάρχει και για τη γεύση. Έτσι, γιατί ο περισσότερος κόσμος πιστεύει ότι λέει είμαι ναι υπέρ των ζώων, αλλά όταν έρχεται στο σημείο τι θα αγοράσει, λέει όπ, τη γεύση μου. Okay, πιστεύω ότι με αυτόν τον τρόπο μπορείς να το καταβλεμίσεις αυτό πάρα πολύ εύκολα. Πάρα πολύ εύκολα. Πού είναι η Γιώτα? Η Γιώτα κόβει την πίτσα. Ήρθε η ώρα, παιδιά, που θα σε πιέσω από εδώ. Ήθελα να τη δείξω την κρέμα μου. Μια κοπέλα να πω εδώ. Θα τα πείτε όταν δεν θα είμαστε live. Ναι, θα τη δείξω εγώ, θα τη στείλω εγώ. Βραδινό σμούθι δικό μου. Εγώ δεν θα τη βγάλω με πίτσα, θα τη βγάλω... Έχω ουσιαστικά αυτό εδώ πέρα το οποίο είναι μούρα. Μούρα με ζάχαρη. Θα ανεβάσω το επίπεδο. Θα αντικαθιστώ πλέον τη ζάχαρη με σταφίδες ή χαρουπόμελο που λένε και στην Κύπρο. Για μένα πλέον κόβει. Συγγνώμη, πού τα βρήκες τα μούρα? Πες μας λίγο. Λοιπόν, είναι. Κοίταξε. Εγώ δεν έχω πρόβλημα να πω την εταιρεία που τα παίρνω. Έτσι. Απλά πρέπει να έχει ουσιαστικά επειδή είναι, κάνει supply. Τροφοδοτεί, αν θέλει, ζαχαροπλαστεία. Σε ποσότητες, σε μούρα, εξωτικά φρούτα κλπ. Έχει και κατεψυγμένα μούρα, τα οποία, αν δεν κάνω λάθος, είναι από Ιαπωνία.
αν δεν κάνω λάθος. Είναι 7-8 ευρώ το κιλό, πες μου. Είναι βιολογικά, όχι, έτσι. Δεν νομίζω ότι είναι βιολογικά. Γενικώς το budget μου είναι τώρα για αυτά τα μούρα. Έχουμε αυτά, θα πάρουμε για να έχουμε και λίγα μούρα. Φοβερό πράγμα, πολύ γίνω. Πάντως είναι απίστευτη ποσότητα αντιοξειδωτικών. Έχει raspberry, έχει άγρια blueberry. Έτσι, τώρα σου λέω 7-8 ευρώ το κιλό. Δηλαδή παίρνεις μεγάλη ποσότητα. Δεν παίρνεις λίγα. Η ποιότητά τους είναι καλή, η γεύση τους είναι καλή. Με λίγη ζάχαρη νομίζω ότι είναι το super duper wow φρούτο. Τα συστήνω επιφύλακτα. Φρουλάτι λέγεται, αν θυμάμαι καλά. Γενικώς μπορείς να βρεις εταιρείες που τροφοδοτούν ζαχαροπλαστεία. Εκεί θα μπορείς να βρεις κάτι ψυχμένο. Πού το βρίσκεις όμως αυτό, στο ίντερνετ? Ναι, είναι στο ίντερνετ. Στο ίντερνετ τους βρήκα, μίλησα στο τηλέφωνο μαζί τους. Απλά πρέπει να έχεις, πώς να σου το πω, για τη συγκεκριμένη εταιρεία πρέπει να μπορείς να κόψεις τιμολόγιο. Ή αν, να βάλεις κάποιον που έχει ξέρω, εστιατόριο να σου κάνει μια εξυπηρέτηση να το αγοράσει αυτός. Έτσι λειτουργεί η εταιρεία. Εγώ σου λέω τώρα το τι έκανα εγώ και πώς το κάνω εγώ. Τώρα υπάρχουν, φαντάζομαι ότι υπάρχουν και άλλες εταιρείες που παίρνουν τα ψυχμένα μούρα. Παιδιά, τι φάγατε σήμερα εσείς, έτσι, θα πρέπει να κλείσουμε με αυτό. Για την πίτσα σας ένιωσε, όχι για μένα. Γιαούρτι σόγιας, παιδιά, βρίσκεται στο σούπερ μάρκετ, γιατί εγώ δεν έχω βρει σε κανένα σούπερ μάρκετ εδώ. Εγώ βρήκα στην Κύπρο, μπορώ να σου πει, μεσό μου μένα υπάρχει. Υπάρχει. Πού με γι' αυτό, γιατί δεν το βρίσκω. Οι φήμες λένε ότι υπάρχει κάπου εκεί έξω. Πώς ήταν, ήταν νόστιμο που το βρήκες Κύπρο ή δεν αγόρασε? Ήταν μια χαρά. Ήταν απίστευτο. Ήταν σε κλασικό mainstream σούπερ μάρκετ. Δεν ήταν κάπου σε πιο ψαχμένο σούπερ μάρκετ, σε πιο τέτοιο. Κάστο Βασιλόπουλο λέει. Έχει βρει. Ναι, οκ. Okay. Δηλαδή, αν κάτσεις και το ψάξεις, θα τη βρεις στην άκρη και δεν έχει ιδιαίτερη διαφορά στην τιμή. Είναι καταρχάς πολύ πιο ελαφρύ. Δεν είχε αυτή τη βαριά ξινή γεύση που έχει αυτό το παστεριωμένο πίον. Δεν ξέρω. Παιδιά, πάντα δεν μου άρεσε για όρτι. Βρείτε στα σχόλια. Για όρτι σόγια, στο Βασιλόπουλο. Ορίστε. Μπαμ, μπαμ. Ιδού, η Ρόδος, ιδού και το... Και στον Παππού Βίγκαν, ναι, τώρα δεν είναι να πάμε. Έχει πάρα πολλά πράγματα. Αλλά αυτό είναι Αθήνα. Είναι... Αυτό είναι Αθήνα. Ναι. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε. Α, Χαρουπόμελο, το αγαπάνε το Χαρουπόμελο, είδες. Και εγώ έχω. Λέει. Καλή ώρα, παιδιά. Επιβεβισμένος και από τον Παππίνο, ρίξαμε πάνω στο ευλογημένο καπνιστή Πάπρικα και γίνει απίστευτο. Έχει γίνει απίστευτο, θα το δοκιμάσω εγώ και εγώ, παιδιά. Τώρα το ενδείκνυται. Μπαμπίνο, τι έφαγες εσύ σήμερα? Εμείς κάναμε βίγκα πικνίκ. Πήγαμε εκεί πέρα κάτω, πήγαμε κάτι μπανάνες. Αλλά τσιμπήσαμε εκεί πέρα, έφερε ο Αβραάμ κάτι ωραία τυροπιτάκια δικά του βίγκα. Κάτι ωραία με μανιτάρια. Φέρανε ένα σωρό πιάτα. Ξεσκιστήκαμε στις πίτες το μεσημέρι. Για βραδάκι ένα σμούθι με μπανάνες και καλά είμαστε. Καλά είμαστε, καλά είμαστε. Πολύ ωραία είμαστε. Μπαμπίνο, περιμένω να σε δω στο ποδήλατο. Εγώ το λέω, παιδιά, θέλω να σας δω στο ποδήλατο. Πιστεύω ότι είναι εμπειρία... εγώ θυμήθηκα. Εμένα μου αρέσει η θάλασσα, θα με δεις στη θάλασσα. Εντάξει, στη θάλασσα. Και εμένα μου αρέσει η θάλασσα, συμφωνώ και παυσάνω. Έκανα και εγώ ποδήλατο σήμερα, ήθελα να κάνω το γυμνάσιο. Εγώ για πιστεύω ότι με ποδήλατο. Όχι, εννοώ για φυσικό ποδήλατο, γιατί είχα κάνει στο γυμναστήριο ποδήλατο. Ποδήλατο, ποδήλατο, είχα να κάνω από το γυμνάσιο. Αυτά είναι. Ωραία ήταν. Ωραία ήταν. Ήρυδα, είπες εσύ, κινείσαι μόνο με ποδήλατο? Ναι, εγώ δεν έχω άλλο μέσω μεταφοράς. Εκτός και αν με πάρει κάποιος με το αυτοκίνητο, κινούμαι με το ποδήλατο. Και κάνω όλες μου τις δουλειές με το ποδήλατο. Mm-hmm. Πώς είναι τα πράγματα σε σχέση με τους οδηγούς στην Κρήτη, προσέχουν ή δεν προσέχουν? Καλή ερώτηση. Είναι ιδιαιτερός, αλλά να σου πω κάτι. Όταν κάνεις πάρα πολύ καιρό ποδήλατο, συνηθίζεις λίγο και... Ξέρεις, βασικά κυκλοφορώ και πολύ σε μέρη όπου δεν έχει πολύ κίνηση. Δεν μένω στην Αθήνα εγώ. Εδώ που μένω είναι... Ναι. Είσαι στην Κρήτη. Είναι πιο ανοιχτά. Δηλαδή, εγώ πηγαίνω παραλιακά. Άμα θέλω να κάνω κάτι στο τάδε μέρος, ας πούμε, τη Κομόπολη, δεν θα πάω μέσα στην πόλη, θα πάω παραλιακά και θα βγω εκεί. Ναι, κατάλαβα. Ουσιαστικά προσπαθείς να σε εισαγωγικά προφυλαχτείς χρησιμοποιώντας δρόμους που δεν έχουν τόση κίνηση.
Μπα δεν το σκέφτομαι έτσι, αλλά ναι, προφυλάσσομαι κιόλας. Θέλω να πάω στην παραλία για να δω τη θάλασσα. Όχι, να έχει, αυτό είναι πολύ ωραίο. Είναι πολύ ωραίο. Αλλά ναι, χρησιμοποιώ πάρα πολύ ποδήλατο και παλιότερα συμμετείχα έτσι και σε ομάδες, όταν έμενα Αθήνα, σε ομάδες έτσι, που είχαν δημιουργηθεί διάφορες ποδηλατικές ομάδες και κυκλοφορούσαν για να προάγουν τη χρήση του ποδηλάτου με τους αλυτόγατους, με τους local και με όλους αυτούς. Τώρα δεν ξέρω, δεν πρέπει να υπάρχουν κάποιες από αυτές. Υπάρχουν πιστεύω ακόμα, δηλαδή αν κάτι θα ψαχτείς, αλλά ήταν οι περισσότεροι ήταν βράδυ, δηλαδή μπορεί να ξεκινάει στις 10, 10.30. Ναι, νύχτα κυκλοφορία. Που είναι, εντάξει ρε φίλε, δηλαδή το πρωί πιστεύω ένα Σαββατοκύριακο πρωί είναι πολύ πιο λίγο ο κόσμος στον δρόμο, μπορείς να έχεις να ευχαριστήσεις μετά τη μέρα σου, τώρα μετά γυρίζεις ξέρω εγώ 12, 1 η ώρα, είσαι από βόρεια προάστια και πρέπει να πας κέντρο. Είναι λίγο περίεργη η φάση. Λοιπόν, να δούμε, έχουμε κάτι στα σχόλια άλλο. Παιδιά, έχετε να προσθέσετε κάτι εσείς έτσι να το κλείσουμε κάπως. Φτάσαμε το time limit, αν θέλεις, για σήμερα. Θέλει να προσθέσει κάποιος κάτι. Τι απροσθέσουμε. Εμένα μου άρεσε το τελευταίο σχόλιο που διάβασα. Θα προσθέσει πολλά στη μαγειρική μας. Δοκιμάστε να μίξετε το τελευταίο σχόλιο. Το τυρί με καπνιστή πάπρικα, σκόρδο, σκόνη και διατροφική μαγιά πριν το λιώσετε, σαν πίτσα γαριδάκια βγαίνει. Ναι, αλλά η διατροφική μαγιά έτσι χάνει τα συστατικά της, μωρέ. Γιατί δεν την βάλεις στο τέλος, που θα έχει κρυώσει λίγο. Ναι. Χάνει την B12 και ό,τι άλλο έχει από βιταμίνες. Δηλαδή, θα σου σύστηνα να τη βάλεις τελευταία, μετά που θα έχει φτιάξει όλα τα υπόλοιπα και θα έχει λίγο κρυώσει. Μπορεί να βάλεις από πάνω, ξανά. Ακριβώς, ναι, αυτό κάνω εγώ. Ποτέ δεν βάζω σε ζεστό φαγητό, γιατί φοβόμαι ότι θα χάσει όλα τα θετικά συστατικά. Έτσι, με μερικές λεπτομέρειες μπορείς να βρεις ουσιαστικά την ουσία, να βρεις τη χρυσή τομή που χρειάζεται. Λοιπόν, παιδιά, ευχαριστώ όλους που ήταν. Συγγνώμη. Τίποτα, να βρίσκομαι γιατί έχω βάλει τη μισή κρέμα από ό,τι έχω φτιάξει, να έχω βάλει στη μούρη μου και στο τέλος δεν θα μείνει καθόλου για αύριο. Λοιπόν, θέλω να διαβάσω δύο σχόλια που μου άρεσαν. Λοιπόν, Θεσσαλονίκη έχει τα περισσότερα βιολογικά μαγαζιά. Παιδιά, στη Θεσσαλονίκη, άρα έχετε πολύ πιο εύκολες προσβάσεις, τσεκάρετε τες. Και λέει, εγώ μένω Σαντορίνη και κάνω μία φορά το μήνα παραγγελία στο Bamboo Vegan. Άρα το Bamboo Vegan στέλνει παντού. Άρα, άλλη μία καλή λύση για να πάρεις vegan προϊόντα. Και μία φορά στο τόσο ρεφίλε υπάρχει στο budget όλων μας. Δηλαδή, αν έχεις το internet, έχεις όλες αυτές τις πληροφορίες εύκαιρες, προγραμμάτισε το απλά κάτω. Να πάμε, λέει, στο Vegan Festival στην Ταϊλάνδη με το ποδήλατο. Είναι προσωπικός δικός μου στόχος. Όποιος θέλει να ακολουθήσει, να πάμε. Μέσα, τέλεια. Ποδήλατο, δεν έχω, θα πάρουμε, εντάξει. Πότε είναι το ποδήλατο, έχει βάλει. Με το ποδήλατο δεν θα πληρώσουμε εισιτήρια, αεροπορικά. Έτσι. Τι θέλω να πω. Πήγαμε χθες, ήταν προχθές. Για γρήγορο φαγητό, όταν βιάζεστε, ένα πολύ καλό μαγαζί vegan, είναι το, μπορώ να το πω. Ναι, πες. Είναι στις στήλες Ολυμπίου 2, στο ζάχαρη και αλάτι. Είχε handmade λεμονάδα δοκίμασα, πολύ ωραία. Kale chips με καυτερή πιπεριά και διατροφική μαγιά. Είχαμε δύο πίτες, το ένα με φαλάφελ, το άλλο πώς το έλεγε. Ροβίτσα. Ροβίτσα, μπιφτέκι λαχανικό, ήταν με όσπρια και φαλάφελ. Οκ, φαγητά για να δοκιμάσουμε. Πολύ καλό. Έτσι. Μ' αρέσει. Ιάκωβε, φίλε, εμένα μου αρέσει ότι όποιος ο κόσμος κάνει κάτι ωραίο, κάνει κάτι γευστικό και είναι vegan, γιατί όχι να δώσουμε λίγο και εμείς όσο μπορούμε τα φώτα μας. Πέντε μαγαζιά, ας πούμε, αν δεν πάνε καλά, εμείς μετά είναι εις βάρος μας. Πρέπει να πάνε καλά, να ανοίξουν κι άλλα. Πρέπει να τα στηρίξουμε. Έτσι. Εντάξει, και από τη στιγμή που δεν έχω δει σε κανένα από αυτά τα μαγαζιά να μην είναι ευγενικοί, να μην σου προσφέρουν αυτό που λένε, να είναι άψογοι σε όλα τους. Έτσι. Γιατί είναι σημαντικό να τους προωθήσουμε και να τους διαφημίσουμε, αφού είμαστε ευχαριστημένοι. Καλύτερη διαφήμιση είναι ο ευχαριστημένος πελάτης. Το ωραίο πράγμα να το λέμε. Λοιπόν, παιδιά, σας ευχαριστώ που όλοι ήρθατε σήμερα μαζί μας. Σας ευχαριστώ που ήσασταν εδώ οι ακροατές από κάτω. Συγγνώμη, πες μια καλησπέρα και μια καληνύχτα στον Κωνσταντίνο. Στον Κωνσταντίνο. Πούντος. Όχι, ήταν μέσα. Μας παρακολουθούσε, αλλά δεν μπορούσε.
Σας ήθελα παρέμεξα λιμόνι για να πω την αγάπη μου, Άγιος Κωνσταντίνος Κοτσόνης. Κωνσταντίνε, καληνύχτα σου, καλή ξεκούραση. Και εμείς τώρα πάμε να φάμε τις τελευταίες μας θερμίδες και να κάνουμε ενάνι μας. Όσοι θα κάνουν ενάνι μας από τώρα. Λοιπόν, προσωπικά θέλω, αυτό που θέλω είναι ο κόσμος να ξεκινήσει να σκέφτεται για τον εαυτό του, να βάλει τον εαυτό του στη θέση που θα ήθελε να είναι στο μέλλον και να ξεκινήσει να το κάνει, να ξεκινήσει να οδεύει προς αυτό που θέλει και όχι αυτό που δεν θέλει. Εκείνη η αλλαγή που θέλεις να δεις στον κόσμο, το έχει ανάγκη ο κόσμος, το έχουμε ανάγκη εμείς να σε δούμε. Τα πιο πλούσια μέρη στον κόσμο είναι τα νεκροταφεία και είναι πολύ άσχημο αυτό. Είναι γεμάτα ιδέες, όνειρα. Δεν πιστεύω ότι υπάρχει κάτι πιο πολύτιμο από αυτό. Μην το στερήσεις από τον κόσμο. Ναι. Καλό βράδυ σε όλους. Καλό βράδυ. Bye bye. Καλό βράδυ σε όλους, παιδιά. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Go vegan. 4, 3, 2, 1. Bye. Vegan.